Πολύ ωραία. Παρακαλώ, επιβεβαιώστε ότι μπορείτε να δείτε την παρουσίαση. Πολύ ωραία. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα περάσω πολύ σύντομα να δώσω το λόγο στην υπεύθυνη πολιτικής Θεοδότα Νάντσου για να μας πει δύο εισαγωγικά λόγια και αμέσως μετά στον Διευθυντή του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών, Αλέξανδρο Μελίδη. Καλημέρα και από μένα. Ένα Σάββατο πολύ ζεστό. Μαζευτήκαμε εδώ για να μάθουμε για το πώς να μάθουμε 2-3 πράγματα που θεωρούμε ότι πιθανώς να σας είναι χρήσιμα. Για το πώς μπορεί κάθε πολίτης, κάθε ομάδα να συμμετέχει ουσιαστικά, ενεργητικά, παρεμβατικά σε όσα συμβαίνουν και επηρεάζουν τη ζωή μας. Το ξέρουμε, το βλέπουμε και έξω ότι η κλιματική αλλαγή, η κλιματική κρίση όπως εξελίσσεται και η απώλεια βιοποικιλότητας φυσικών οικοσυστημάτων έχουν αρχίσει να γίνονται πάρα πολύ πιεστικές κρίσεις. Μιλάμε για μια δίδυμη κρίση. Οποιαδήποτε απόφαση λαμβάνεται πλέον και αφορά αυτή τη δίδυμη κρίση είναι ζήτημα επιβίωσης για εμάς, για τα παιδιά μας. Είναι ζήτημα που αφορά άμεσα το μέλλον του πλανήτη και την καθημερινότητά μας. Εμείς θεωρούμε ως περιβαλλοντική οργάνωση ότι δεν μπορεί να λαμβάνονται τόσο σημαντικές αποφάσεις και ο κόσμος να μην γνωρίζει τι είναι αυτό που διακυβεύεται, τι είναι αυτό που γράφεται, τι είναι αυτό που καλείται να σχολιάσει και πώς μπορεί να συμμετάσχει ουσιαστικά. Αυτό ελπίζουμε ότι θα αποκομίσετε σήμερα από αυτό το σεμινάριο. Έχουμε κοντά μας, νομίζω, την αφρόκρεμα σε εισαγωγικά στα ζητήματα δημόσιας συμμετοχής για τη λήψη περιβαλλοντικών αποφάσεων και θέλουμε να σας δώσουμε τα φώτα μας ώστε να δυναμώσει η κοινωνία, να μην είναι μόνο το WWF ή οι μεγάλες περιβαλλοντικές οργανώσεις, η κοινωνία να δείξει ότι μας αφορά και ότι η μεγάλη φωνή και το πραγματικό δημόσιο συμφέρον είναι η προστασία των αγαθών που λέγονται φύση και κλίμα. Καλημέρα λοιπόν από μένα και ελπίζω πραγματικά να βρείτε πολύ χρήσιμο αυτό το σεμινάριο. Ευχαριστούμε πολύ, Θεοδότα. Αλέξανδρος Μελίδης. Καλημέρα και από μένα. Σας καλωσορίσω με τη σειρά μου σε αυτό το διαδικτυακό σεμινάριο για τη δημόσια συμμετοχή και την εκπαίδευση ως εργαλείο αποτελεσματικής συμμετοχής στη λήψη περιβαλλοντικών αποφάσεων. Εγώ είμαι Γενικός Διευθυντής του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών, της ΕΛΑΚ. Είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που έχει ως μέλη της 37 πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα της χώρας και ασχολείται με την προώθηση της ανοιχτότητας, ανοιχτό λογισμικό, ανοιχτές εφαρμογές, ανοιχτά δεδομένα και ανοιχτές συμμετοχικές διαδικασίες. Ξέρετε, αν σκεφτείτε ότι το κίνημα για το ανοιχτό λογισμικό και να πω έτσι σύντομα τι είναι ανοιχτό λογισμικό γιατί συνδέεται με αυτά που θα δούμε στη συνέχεια. Ανοιχτό λογισμικό είναι αυτό στο οποίο καθένας μπορεί να το γράψει, μπορεί να το κατεβάσει, να το διορθώσει, να συνεισφέρει στη δημιουργία του και στον έλεγχό του. Το ανοιχτό λογισμικό είναι πολύ επιδραστικό μοντέλο παραγωγής λογισμικού παγκοσμίως. Ακόμα και οι εταιρείες, οι μεγάλες, οι γίγαντες, οι κολοσσοί που φημίζονται για το κλειστό τους λογισμικό έχουν τμήματα που ασχολούνται με το ανοιχτό λογισμικό. Και βασίζεται σε μια ιδέα ότι όσο περισσότερα μάτια είναι επάνω στον κώδικα στη δημιουργία του λογισμικού, τόσο περισσότερο καλύτερος θα είναι αυτό. Θα είναι ασφαλέστερος και θα εξυπηρετεί το δημόσιο συμφέρον. Ακριβώς αυτή η ιδέα είναι που έχει και την επίδρασή της στη δημόσια συμμετοχή μέσα σε την πλατφόρμα που θα δείτε του OpenGov, αλλά και τις άλλες πλατφόρμες δημόσιας συμμετοχής. Η ιδέα είναι πολύ απλή. Όσο περισσότερα μάτια συμμετέχουν έγκαιρα με δεδομένα στη δημιουργία των αποφάσεων, οι οποίες θα ρυθμίσουν το μέλλον του περιβάλλοντος στο οποίο ζούμε, του κόσμου τον οποίο ζούμε, τόσο περισσότερο δίκαιες θα είναι αυτές οι αποφάσεις. Γι' αυτό έχει και πολύ μεγάλη αξία η δημόσια συμμετοχή. Με πολύ λοιπόν μεγάλη χαρά και ανυπομονησία να σας καλωσορίσω και εύχομαι έτσι να έχουμε αυτό το δίωρο να είναι γόνιμο και δημιουργικό, να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σας, να συνεργαστούμε και να προχωρήσουμε παρακάτω. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Περνάμε λοιπόν στο κυρίως μέρος του εργαστηρίου.
Ωραία. Για τις επόμενες 2,5 ώρες που θα είμαστε παρέα και σας ευχαριστούμε πολύ για αυτό, θα περιηγηθούμε γύρω από τις διαδικασίες δημοσίων διαβουλεύσεων στη λήψη αποφάσεων για τα περιβαλλοντικά ζητήματα. Το σημερινό εργαστήριο δομείται σε 3 μέρη. Στο πρώτο μέρος θα εστιάσουμε στη νομοπαρασκευαστική διαδικασία αλλά και στη διαδικασία της περιβαλλοντικής αδειοδότησης. Θα δούμε λοιπόν τις δημόσιες διαβουλεύσεις σε αυτές τις διαδικασίες. Θα δώσουμε επαρκή χρόνο για να ακούσουμε τις ερωτήσεις σας και να ανταποκριθούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο σε αυτές. Στο δεύτερο μέρος προχωράμε σε ακόμα ειδικότερη διαδικασία δημοσίων διαβουλεύσεων που αφορά στη διαμόρφωση σχεδίων και προγραμμάτων. Επαρκής χρόνος και πάλι για ερωτήσεις. Και στο τρίτο μέρος και τελευταίο της σημερινής παρουσίασης, μας συγχωρείτε για τους χρόνους, είναι λίγο από προσανατολιστική. Στο τρίτο μέρος της παρουσίασης θα σας παρουσιάσουμε την πλατφόρμα που έχουμε διαμορφώσει σε βέτα μορφή με τον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών για τη δικτύωση των ομάδων, την πλατφόρμα Connect. Ο στόχος σήμερα είναι να ενισχύσουμε τις γνώσεις και τις ικανότητες των ομάδων πολιτών για να συμμετάσχουν σε δημόσιες διαβουλεύσεις, να σας δώσουμε πολύ πρακτικές συμβουλές πώς να το κάνετε αυτό και ευελπιστούμε μετά από αυτό το εργαστήριο να έχετε κατανοήσει τις διαδικασίες, ούτως ώστε να προετοιμάσετε και τη δική σας συμμετοχή. Πολύ σύντομα, ας ξεκινήσουμε με κάποια έννοια, την οποία θα ακούσουμε καθ' όλη τη διάρκεια του εργαστηρίου και αφορά τα περιβαλλοντικά δικαιώματα. Η έννοια των περιβαλλοντικών δικαιωμάτων διακρίνεται στο ουσιαστικό δικαίωμα σε ένα υγιές, καθαρό και βιώσιμο περιβάλλον και στα διαδικαστικά δικαιώματα που αποτελούν το υπόβαθρο ούτως ώστε να εκπληρωθεί το ουσιαστικό δικαίωμα. Σήμερα θα εστιάσουμε στον πυλώνα που βλέπετε μπροστά σας και λέγεται συμμετοχή στη λήψη αποφάσεων για τα περιβαλλοντικά θέματα. Δίχως άλλη καθυστέρηση, θα θέλαμε να ακούσουμε και εσάς ήδη από τώρα με ένα σύντομο poll. Θα θέλαμε να δούμε στην οθόνη σας θα πρέπει να εμφανίζονται 2 ερωτήσεις. Εάν έχετε συμμετάσχει τουλάχιστον μία φορά σε διαδικασία δημόσιας διαβούλευσης επί νομοσχεδίων ή στο σελίδα που διεξάγονται οι δημόσιες διαβουλεύσεις για νομοσχέδια, είναι το OpenGov. Και η δεύτερη ερώτηση είναι, σε περίπτωση που έχετε συμμετάσχει, ποια θεωρείτε ότι ήταν η κύρια πρόκληση που αντιμετωπίσατε. Είναι υποχρεωτικό να απαντήσετε και στις 2 ερωτήσεις προκειμένου να ολοκληρωθεί η συμμετοχή σας. Δίνουμε λίγα λεπτά για να μπορέσετε να απαντήσετε. Έχουν συμπληρώσει οι μισοί ήδη. Ένα λεπτό ακόμα. Βλέπουμε ότι κάποιοι ήδη έχουν συμμετάσχει τουλάχιστον μία φορά. Αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό στη διαδικασία αυτή. Ανυπομονούμε να δούμε και τις προκλήσεις που αντιμετώπισαν όσοι πράγματι είχαν συμμετάσχει στις διαδικασίες. Λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Πολύ ωραία. Τώρα θα κλείσουμε το poll αυτό για να προχωρήσουμε. Να δούμε σύντομα τα αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, 15 άτομα έχουν συμμετάσχει. Ας ακούσουμε λοιπόν ποιες ήταν οι προκλήσεις. Παρακαλώ να επιβεβαιώσετε αν βλέπετε τη νέα σελίδα. Ενδεχομένως όχι.
να δούμε πάλι. Ωραία. Τώρα θα πρέπει να βλέπετε τα αποτελέσματα. Ας δούμε τις κύριες προκλήσεις. Δεν αισθανόμουν άνετα. Έλλειψη διαλόγου. Δεν θυμάμαι, ήταν παλιά. Αυτές ήταν οι απαντήσεις που λάβαμε. Ωραία. Ενθαρρυντικό ότι έχετε ήδη κάποια από εσάς συμμετάσχει σε αυτό. Ας πάμε για όλους τους υπόλοιπους να δούμε τη διαδικασία αυτή από κοντά. Θα δώσω το λόγο τώρα στη συνάδελφό μου, τη Σοφία Κόπελα. Μπορείς να το... Ευχαριστώ πολύ, Άννα. Καλημέρα σε όλους και σε όλες. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρίσκεστε σήμερα μαζί μας, σε αυτό το Σαββατιάτικο πρωινό. Μαζί θα θέλαμε να... Συγγνώμη, δώστε μου ένα λεπτό να προχωρήσουμε λίγο τις διαφάνειες. Ωραία. Λοιπόν, μαζί θα θέλαμε σήμερα να δούμε τη δημόσια διαβούλευση κατά την νομοπαρασκευαστική διαδικασία, δηλαδή κατά την προετοιμασία νομοσχεδίων, τα οποία μετά κατατίθενται στη Βουλή. Η υποχρέωση της διοίκησης για τη διενέργεια δημόσιας διαβούλευσης προβλέπεται στη νομοθεσία, στην Εθνική Νομοθεσία για το Επιτελικό Κράτος, στο άρθρο 19 ως μέρος των αρχών καλής διακυβέρνησης και χρηστής διοίκησης και εξειδικεύεται στο άρθρο 61 που βλέπετε στις διαφάνειές σας, το οποίο προβλέπει ότι η διαβούλευση επί των νομοσχεδίων γίνεται μέσω του δικτυακού τόπου opengov.gr, το οποίο θα το δούμε και θα περιηγηθούμε σε αυτή την ιστοσελίδα σε λιγάκι, και διαρκεί 2 εβδομάδες, μπορεί όμως να συντμηθεί μέχρι 1 εβδομάδα ή να επιμηκυνθεί για ακόμα 1 εβδομάδα, εφόσον συντρέχουν επαρκώς τεκμηριωμένοι λόγοι για να γίνει αυτό. Βλέπετε εδώ την ιστοσελίδα του opengov.gr, το οποίο είναι ο δικτυακός τόπος στο οποίο διενεργούνται δημόσιες διαβουλεύσεις κατά κύριο λόγο για νομοσχέδια, αλλά θα δούμε και για άλλα, και για άλλο σχεδιασμό δημόσιων πολιτικών. Βλέπετε εδώ οι δημόσιες διαβουλεύσεις, οι ανακοινώσεις, οι οποίες βρίσκονται στην αρχική σελίδα όταν θα μπείτε στον ιστότοπο που βλέπετε στις οθόνες σας. Με πράσινη κλειδαριά φαίνονται οι διαβουλεύσεις που αυτή τη στιγμή βρίσκονται εν εξελίξη, με κόκκινες αυτές οι οποίες έχουν ολοκληρωθεί. Θα δείτε εδώ πώς μπορείτε να ψάξετε για δημόσιες διαβουλεύσεις. Μπορείτε να ψάξετε ανάλογα με το Υπουργείο. Βλέπετε δεξιά, εκεί που υπάρχει το κυκλάκι, ότι τα περιεχόμενα ένα Υπουργείο. Αν πατήσετε παραδείγματος χάρη το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, θα βγει αυτή η σελίδα που βλέπετε μπροστά σας και θα δείτε διαβουλεύσεις οι οποίες και έχουν ολοκληρωθεί αλλά και βρίσκονται σε εξέλιξη. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη μια δημόσια διαβούλευση για το σχέδιο της κύριας έκθεσης Ολλανδικής εταιρείας HVA, σε ό,τι αφορά τη διαχείριση υδάτων στη Θεσσαλία. Θα το δούμε και αυτό σε λιγάκι, το οποίο όπως βλέπετε από κάτω υπάρχουν και άλλα υπουργεία, επισπεύδοντα υπουργεία, τα οποία έχουν προτείνει το συγκεκριμένο σχέδιο προς διαβούλευση. Ένας άλλος τρόπος να ψάξετε, θα δείτε ότι υπάρχει μια μηχανή αναζήτησης στην οποία αν έχετε ακούσει παραδείγματος χάρη στις ειδήσεις, αν έχετε δει, αν έχετε ακούσει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι βρίσκεται σε διαβούλευση κάποιο νομοσχέδιο και ξέρετε κάποιες λέξεις από αυτό το νομοσχέδιο ή τη θεματική του, μπορείτε να βάλετε παραδείγματος χάρη παραθαλάσσιες περιοχές και θα σας βγάλει το αποτέλεσμα της αναζήτησης, το οποίο ήταν σε δημόσια διαβούλευση μέχρι πρότινος και θα επανέλθω λίγο σε αυτό, το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών σε ό,τι αφορά τον γυαλό. Συγγνώμη, ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το νομοσχέδιο το οποίο μόλις αναφέρθηκα. Η διαβούλευση αναρτήθηκε στις 31 Γενάρη και ολοκληρώθηκε στις 14 Φεβρουαρίου. Βλέπετε ότι δεξιά, εκεί που είναι το κυκλάκι, μπορείτε να βρείτε πότε ξεκινάει η διαβούλευση και πότε ολοκληρώνεται. Εδώ δώστε λίγο προσοχή, εδώ θα δείτε το σχέδιο της έκθεσης της Ολλανδικής εταιρείας HBA που σας ανέφερα πριν. Προσοχή λίγο σε ό,τι αφορά το χρόνο της διαβούλευσης. Εδώ παραδείγματος χάρη θα δείτε ότι η διαβούλευση ξεκίνησε 13 Μαρτίου. Μέχρι εχθές ήταν να ολοκληρωθεί εχθές, αλλά πήρε μία παράταση μέχρι τις 12 Απριλίου. Αλλά είναι πολύ σημαντικό και αυτό θέλω να τονίσω σε αυτήν τη σελίδα. Το γεγονός ότι μπορεί να ολοκληρωθεί
κατά τη διάρκεια, οποιαδήποτε ώρα κατά τη διάρκεια της ημέρας, οπότε πρέπει να είσαστε προσεκτικοί, να καταθέσετε τα σχόλιά σας εμπρόθεσμα με βάση την συγκεκριμένη αναφορά στην ώρα στο site της διαβούλευσης. Συνεχίζοντας πάλι, πώς μπορείτε να δείτε τα στοιχεία τα οποία έχουν τεθεί υπό διαβούλευση. Βλέπετε στο κόκκινο κυκλάκι ότι και κάνοντας κλικ σε αυτό το συγκεκριμένο σύνδεσμο θα έχετε πρόσβαση στα διάφορα κείμενα στα οποία αφορούν το συγκεκριμένο σχέδιο της έκθεσης της Ολλανδικής Εταιρείας, το Master Plan για τη Θεσσαλία. Κάνοντας κλικ στο συγκεκριμένο σύνδεσμο, θα έχετε πρόσβαση σε όλο το υλικό το οποίο αφορά τη συγκεκριμένη διαβούλευση. Βλέπετε ότι η πρώτη αναφορά είναι στη συνοπτική περίληψη του σχεδίου στην ελληνική γλώσσα και δυστυχώς και είναι και πρωτοφανές σε ό,τι αφορά τις διαβουλεύσεις οι οποίες γίνονται στο πλαίσιο του OpenGov. Τα υπόλοιπα έγγραφα τα οποία έχουν τεθεί στη διαβούλευση είναι στην αγγλική γλώσσα, το οποίο καταλαβαίνετε ότι είναι ένα ενδεικτικό παράδειγμα κακής διενέργειας διαβούλευσης, καθότι βρίσκονται στην αγγλική γλώσσα, το οποίο φυσικά όλοι μας δεν έχουμε τη δυνατότητα να μπορέσουμε να το καταλάβουμε. Στην ίδια σελίδα μπορείτε να βρείτε κάτω αριστερά τα σχόλια τα οποία έχουν ήδη κατατεθεί. Κάνοντας κλικ δηλαδή πάνω σε αυτό και που λέει 26 σχόλια, θα δείτε τα σχόλια που έχουν ήδη κατατεθεί. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί διαβάζοντας τα σχόλια άλλων συμμετεχόντων, μπορείτε να δείτε ποια είναι τα κύρια σημεία τα οποία εγείρουν και να δείτε και εσείς αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε, με σκοπό να διαμορφώσετε τα σχόλιά σας, ενδεχομένως να απαντήσετε στα σχόλια που έχουν ήδη κατατεθεί. Πατώντας το σύνδεσμο δεξιά που λέει «Σχολιάστε», θα σας ανοίξει η ιστοσελίδα στην οποία μπορείτε να καταθέσετε τα σχόλιά σας. Εδώ βλέπετε τα σχόλια τα οποία έχουν κατατεθεί από το WWF στη δημόσια διαβούλευση για την έκθεση της Ολλανδικής Εταιρείας για το Master Plan της Θεσσαλίας, τα οποία μπορείτε να περιηγηθείτε και να τα διαβάσετε. Και αυτή είναι, και εδώ στην επόμενη διαφάνεια θα δείτε τη σελίδα στην οποία μπορείτε να καταθέσετε εσείς τα σχόλιά σας. Βλέπετε ότι μπορείτε να είναι υποχρεωτικό να βάλετε το όνομά σας, αλλά μπορείτε να βάλετε και ανώνυμα, δηλαδή θα πρέπει να συμπληρώσετε κάτι, αλλά δεν είναι απαραίτητο να βάλετε το όνομά σας, μπορείτε να βάλετε παραδείγματος χάρη μόνο το μικρό σας, αν θέλετε να υποβάλλετε τα σχόλια χωρίς να προσδιορίσετε ποιος είστε. Παράλληλα, μπορείτε να κάνετε κλικ στο σημείο που λέει να ενημερωθώ με email όταν το σχόλιο μου έχει εγκριθεί, προκειμένου να ενημερωθείτε με email και να ξέρετε ότι τα σχόλιά σας έχει ανέβει στη δημόσια διαβούλευση. Και τέλος, υποβάλλετε το σχόλιο σας κάνοντας κλικ στο συγκεκριμένο σύνδεσμο που λέει υποβολή σχολείου. Δεξιά μπορείτε να διαβάσετε τους όρους συμμετοχής, στους οποίους δίνονται κάποιες προτάσεις από τη διοίκηση για το πώς μπορείτε κι εσείς να διαμορφώσετε τα σχόλιά σας και να συμμετάσχετε πιο αποτελεσματικά στη δημόσια διαβούλευση. Πολύ σημαντικό, και αυτό είναι στην πρώτη σελίδα της ιστοσελίδας opengov.gr, είναι ότι τα σχόλια που υποβάλλονται δεν δημοσιεύονται άμεσα. Δηλαδή μπορεί να υποβάλλετε το σχόλιο σας και μετά να θέλετε να δείτε στην πλατφόρμα αν έχει αναρτηθεί, δεν αναρτώνται άμεσα. Οπότε η δημοσίευσή τους προϋποθέτει την έγκριση από την ομάδα παρακολούθησης, οπότε αυτό θα πάρει λίγο χρόνο. Θα ενημερωθείτε για το αν έχει αναρτηθεί το σχόλιο σας, αλλά μπορεί μετά από λίγη ώρα να δείτε ότι το σχόλιο σας έχει αναρτηθεί κατόπιν της έγκρισης από την ομάδα παρακολούθησης του αρμόδιου Υπουργείου και της αρμόδιας υπηρεσίας. Να πάμε λίγο να δούμε σε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα που είναι το νομοσχέδιο για τον Αιγιαλό, το οποίο ενδεχομένως θα είχατε ακούσει γιατί ήταν πολύ έντονος ο δημόσιος διάλογος σε ό,τι αφορά το νομοσχέδιο αυτό το οποίο προώθησε το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Βλέπετε ότι δεξιά, εκεί που λέει σχετικό υλικό, μπορείτε να βρείτε το υλικό που αφορά στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Ποιο είναι το πρώτο στοιχείο το οποίο μπορείτε να βρείτε? Η ανάλυση συνεπειών ρύθμισης. Τι περιλαμβάνει η ανάλυση συνεπειών ρύθμισης? Και είναι πολύ σημαντική. Εμείς, κατά τη διαμόρφωση των σχολείων μας, εδώ με τους συναδέλφους μου στο WWF Ελλάς, διαβάζουμε προσεκτικά την ανάλυση συνεπειών ρύθμισης, προκειμένου να δούμε ποιος είναι ο συγκεκριμένος στόχος της νομοθετικής ρύθμισης που προωθείται από το συγκεκριμένο Υπουργείο. Οπότε, η ανάλυση συνεπειών ρύθμισης βλέπετε ότι περιλαμβάνει την αιτιολογική έκθεση. Περιλαμβάνει την ταυτότητα της αξιολογούμενης ρύθμισης, δηλαδή ποιο ζήτημα αντιμετωπίζει η αξιολογούμενη ρύθμιση, γιατί αυτό αποτελεί πρόβλημα, σε ποιους φορείς οι πληθυσμιακές ομάδες αφορά, ποια είναι η αναγκαιότητα της συγκεκριμένης ρύθμισης, γιατί δεν είναι δυνατόν να αντιμετωπιστεί στο πλαίσιο της υφιστάμενης νομοθεσίας, συναφείς πρακτικές,
στόχοι της ρύθμισης, ψηφιακή διακυβέρνηση και μία κατάρθρο ανάλυση της ρύθμισης και σύνοψη των στόχων κάθε άρθρου, το οποίο επίσης είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στις περιπτώσεις που θέλουμε να σχολιάσουμε συγκεκριμένα άρθρα. Και επίσης περιλαμβάνει έκθεση γενικών συνεπειών, τα ωφέλη, το κόστος, τους κινδύνους της ρύθμισης και έκθεση νομιμότητας ό,τι αφορά την συμβατότητα με το Σύνταγμα και το Ενωσιακό και Διεθνές Δίκαιο και τη συμβάση που έχει υπογράψει η χώρα μας. Εδώ θα δείτε στη δεξιά πλευρά της οθόνης σας την ανάλυση κατάρθρων της ρύθμισης και τη σύνοψη των στόχων. Το κύριο στοιχείο φυσικά το οποίο θα πρέπει να μελετήσουμε είναι το σχέδιο νόμου, το οποίο διακρίνεται όπως βλέπετε σε διαφορετικά μέρη, μέρος Α, Β, περιλαμβάνει συγκεκριμένα κεφάλαια τα οποία αφορούν σε διαφορετικές ρυθμίσεις του ιδίου θέματος. Εδώ όπως βλέπουμε είναι οι όροι και αξιοποίηση δημόσιας υπηρεσίας στις παραθαλάσσιες περιοχές για τον Αιγαλό και την Παραλία. Πολύ σημαντικό για τη διαμόρφωση των σχολείων σας είναι το πρώτο μέρος. Το πρώτο μέρος, ο σκοπός και το αντικείμενο του συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Και βλέπετε ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση οι πρώτες διατάξεις έχουν συγκεντρώσει πάνω από 100 σχόλια. Οι πρώτες διατάξεις αφορούν ποιος είναι ο σκοπός συγκεκριμένης ρύθμισης και ποιο είναι το αντικείμενο. Δηλαδή, ποιο είναι ο σκοπός που καλείται να επιτελέσει η συγκεκριμένη ρύθμιση. Θα δείτε παραδείγματος χάρη εδώ, ως ένα ενδεικτικό παράδειγμα, για να αρχίσουμε να δούμε πώς μπορούμε να διαμορφώσουμε τα σχόλιά μας με πιο ουσιαστικό τρόπο, προκειμένου να συμμετάσχουμε αποτελεσματικά στη δημόσια διαβούλευση. Τα σχόλια που καταθέσαμε το WWF μαζί με άλλες περιβαλλοντικές οργανώσεις στο νομοσχέδιο για τον Αιγαλό. Βλέπετε ότι στα πρώτα άρθρα καταθέσαμε γενικά σχόλια που αφορούν στο σύνολο του νομοσχεδίου, στο οποίο συνοψίσαμε τις θέσεις μας. Αν θεωρούμε ότι το νομοσχέδιο είναι σε σωστή λανθασμένη κατεύθυνση για τη ρύθμιση των λόγων ζητήματος, ποια είναι τα κύρια σημεία που αφορούν στη διατάξη του νομοσχεδίου για τις οποίες θα θέλαμε να κάνουμε κάποια γενικά σχόλια. Θα δείτε εδώ ότι έχουμε καταγράψει και κάποια θετικά στοιχεία του νομοσχεδίου. Κατά κύριο λόγο, το νομοσχέδιο θεωρούσαμε ότι ήταν προς τη λανθασμένη κατεύθυνση, αλλά ωστόσο καταγράψαμε και κάποια θετικά στοιχεία τα οποία αναγνωρίσαμε στο νομοσχέδιο. Σχολιάσαμε το θέμα του χρόνου διαβούλευσης. Το νομοσχέδιο αυτό τέθηκε σε διαβούλευση για 2 εβδομάδες, αλλά λαμβάνοντας υπόψη τόσο τη συνθετότητα του ζητήματος, όσο και την κρισιμότητα της ρύθμισης θεμάτων που αφορούν τον Αιγαλό και την Παραλία, θεωρούσαμε ότι 2 εβδομάδες ήταν πολύ λίγος χρόνος για να μπορέσουμε τόσο εμείς ως περιβαλλοντική οργάνωση, αλλά και οι πολίτες να ανταποκριθούν σε αυτό. Και τέλος, το τελευταίο στοιχείο αφορά το γεγονός ότι θα καταθέσουμε και επιμέρους σχόλια στις διατάξεις τη επιμέρους διατάξεις του νομοσχεδίου. Λοιπόν, να δούμε λίγο πάλι ένα άλλο παράδειγμα. Βλέπετε εδώ πέρα είναι πάλι τα κοινά μας σχόλια του WWF μαζί με άλλες περιβαλλοντικές οργανώσεις στο άρθρο 7, για να δούμε λίγο τα βήματα για τη διαμόρφωση των σχολείων. Και αυτά που σας λέμε τώρα είναι αυτά που και εμείς κάνουμε στο WWF, προκειμένου να διαμορφώσουμε τα σχόλιά μας και να τα υποβάλουμε. Πρώτο ζήτημα, το οποίο καταγράφουμε κατά τη διαμόρφωση των σχολείων, είναι ποια είναι η αλλαγή που επιχειρείται με τη διάταξη. Ποια είναι η σχέση με ισχύουσα διάταξη ή ποιο ζήτημα καλείται η προωθούμενη διάταξη να επιλύσει. Θα δείτε ότι καταγράφουμε στην αρχή των σχολείων μας, το συγκεκριμένο άρθρο, καθίσταται σαφές ότι με το άρθρο 7 επιχειρείται μια μετατόπιση των φορέων κλπ. Οπότε αυτό είναι το πρώτο κρίσιμο στοιχείο το οποίο και εσείς θα πρέπει να εντοπίσετε. Ποια είναι η αλλαγή η οποία φέρνει η συγκεκριμένη διάταξη. Το δεύτερο είναι ένα αξιολογικό κριτήριο. Γιατί η προτινόμενη διάταξη είναι αρνητική ή θετική, ειδικά σε σχέση με το ζήτημα που καλείται να ρυθμίσει. Ποιες είναι οι συνέπειες από αυτή τη ρύθμιση. Παραδείγματος χάρη, μειώνεται το προστατευτικό καθεστώς ή η συγκεκριμένη διάταξη αντίκειται στο Σύνταγμα ή σε ενωσιακή νομοθεσία. Γιατί. Και παράλληλα αυτό να το τεκμηριώσουμε. Και το τρίτο στάδιο, θα δείτε στη δεύτερη παράγραφο των σχολείων μας ότι λέμε σε αντίθεση με την ουσίωσα διάταξη, σύμφωνα με την οποία το δημόσιο προστατεύει και διαχειρίζεται, η συγκεκριμένη διάταξη προωθεί κλπ. Και το τρίτο είναι τι προτείνεται. Προτείνουμε να αποσυρθεί στο σύνολό της η διάταξη, προτείνουμε να τροποποιηθεί, προτείνουμε μια άλλη ρύθμιση του εν λόγω ζητήματος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το συμπεριλάβουμε για να είναι σαφή και ουσιαστικά τα σχόλιά μας, για να μπορέσουν να ληφθούν υπόψη κατά την αξιολόγηση των σχολείων στη δημόσια διαβούλευση. Και φυσικά αυτό χρειάζεται και τεκμήριωση. Και ένα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι πολλές φορές η ισχύουσα διάταξη είναι επίσης προβληματική. Αλλά η προωθούμενη αλλαγή δεν λύνει το ζήτημα. Οπότε και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να αναφέρουμε και να καταγράψουμε
ποια είναι η ρύθμιση του προβλήματος που θεωρούμε ότι είναι η καταλληλότερη για να ρυθμιστεί το ζήτημα. Εδώ πέρα θα δείτε ένα παράδειγμα το οποίο προτείνουμε την απόσυρση της διάταξης. Προτείνεται η απόσυρση της διάταξης διότι υποβαθμίζει και μάλιστα σημαντικά την προστασία της παράκτειας ζώνης. Στο επόμενο παράδειγμά μας, πάλι από τα σχόλια που καταθέσαμε στο νομοσχέδιο για τον Αιγαλό μαζί με άλλες περιβαλλοντικές οργανώσεις, προτείνουμε αναδιατύπωση. Προτείνεται να διατυπωθεί η παράγραφος 1 ώστε να περιλαμβάνει τους όρους που διαμορφώνουν κλπ. Δεν χρειάζεται να γράψετε και φυσικά, εκτός αν είστε νομικοί, δεν χρειάζεται να έχετε νομικές γνώσεις για να καταγράψετε τη διάταξη όπως θα έπρεπε να εισαχθεί στο νομοσχέδιο, αλλά μπορείτε να δώσετε κάποιες γενικές κατευθύνσεις για το πώς θα πρέπει να τροποποιηθεί η συγκεκριμένη διάταξη. Και εδώ λίγο πώς να διαβάσουμε ένα νομοσχέδιο για να καταγράψουμε τα σχόλιά μας. Αυτό που κάνουμε και εμείς είναι να ξεκινήσουμε από το σκοπό και το αντικείμενο του νομοσχεδίου. Ποιος είναι ο σκοπός των προωθούμενων ρυθμίσεων. Μετά να μελετήσουμε τις βασικές έννοιες και τους ορισμούς. Συνήθως αυτό είναι ένα μέρος στην αρχή ενός νομοσχεδίου, το οποίο πολλοί το παραβλέπουν. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το πώς θα οριστούν κάποιες έννοιες, οι οποίες θα χρησιμοποιηθούν μετά στις διατάξεις, είναι κομβικό για το πώς θα ρυθμιστεί το ζήτημα. Το επόμενο βήμα. Ποιες είναι οι πιο σημαντικές ρυθμίσεις που προωθούνται ένα κεφάλαιο. Τα νομοσχέδια είναι σύνθετα, είναι μεγάλης έκτασης. Ενδεχομένως, διαβάζοντάς το, θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε κάποιες διατάξεις οι οποίες θεωρούμε ότι είναι οι πιο σημαντικές, οι οποίες αποφέρουν κάποιες αλλαγές σε σχέση με την υφιστάμενη νομοθεσία, η οποία θεωρούμε ότι είναι αρνητική, κάποιες νέες ρυθμίσεις, οι οποίες θεωρούμε ότι δεν είναι σε σωστή κατεύθυνση. Οπότε αυτές τις αξιολογούμε και μπορούμε να διαμορφώσουμε τα σχόλιά μας παρέχοντας την κατάλληλη τεκμηρίωση. Και τέλος, διαμόρφωση κάποιων γενικών σχολείων, αλλά και κάποιων ειδικών σχολείων στις κύριες διατάξεις που έχουμε θεωρήσει ότι είναι προβληματικές. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό στοιχείο σε ένα νομοσχέδιο συνήθως βρίσκεται προς το τέλος. Οπότε σας είπα ότι στην αρχή είναι κάποιες κρίσιμες σημαντικές διατάξεις, αλλά και προς το τέλος. Πρόκειται για τις εξουσιοδοτικές, μεταβατικές και καταργούμενες ρυθμίσεις. Ειδικά σε ό,τι αφορά την κατάργηση των ρυθμίσεων, θα πρέπει να εντοπίσουμε τα προβλήματα από την κατάργηση υφιστάμενων θετικών ρυθμίσεων. Δηλαδή, υπάρχει μια υφιστάμενη θετική ρύθμιση που προστατεύει το περιβάλλον και η κατάργησή της επιφέρει μείωση του προστατευτικού καθεστώτος. Και προβλήματα που δημιουργούνται από μεταβατικές διατάξεις. Δηλαδή, τι γίνεται από τώρα, από την εφαρμογή της, την θέση σε ισχύ και εφαρμογή της νομοθεσίας, μέχρι να ουσιαστικά να εφαρμοστεί η συγκεκριμένη ρύθμιση η οποία προωθείται. Βλέπουμε εδώ έχουμε μια ειδική περίπτωση νομοσχεδίων που είναι τα πολυνομοσχέδια, τα οποία βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ συχνά, ειδικά στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, αναφέρονται ως ερανιστικά, δηλαδή ότι ουσιαστικά συνιστούν ένα συνονθήλευμα διαφόρων ρυθμίσεων από διαφορετικές ενότητες του περιβαλλοντικού δικαίου. Βλέπετε το συγκεκριμένο νομοσχέδιο το οποίο τέθηκε σε διαβούλευση τον Ιούλιο του 2022 αφορά από την περιβαλλοντική αδειοδότηση, τις προστατευόμενες περιοχές, την προστασία δασών, την αντιπυρική περίοδο, χωροταξικές και πολεοδομικές διατάξεις, υπεράκτεια αιωλικά, ενεργειακή κρίση, κυκλική οικονομία. Καταλαβαίνετε ότι αυτά τα πολυνομοσχέδια, αυτό το συγκεκριμένο είχε 97 διατάξεις, είναι πολύ δύσκολα ακόμα και εμείς ως περιβαλλοντικές οργανώσεις να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Οπότε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε στις 2 εβδομάδες που συνήθως βγαίνουν τα νομοσχέδια σε διαβούλευση και θα δούμε ότι αυτό βγήκε σε μικρότερο χρόνο, να επικεντρωθούμε στα κεφάλαια της διατάξης οι οποίες θεωρούμε ότι είναι πιο προβληματικές και σχετίζονται με κρίσιμα ζητήματα προστασίας του περιβάλλοντος. Δεν χρειάζεται να τα σχολιάσουμε όλα. Και ειδικά στο πρωταρχικό σχόλιο, το οποίο σας ανέφερα και πριν, μπορούμε να καταγράψουμε τα κύρια σημεία, τα οποία αφορούν στο σύνολο του νομοσχεδίου, αλλά εστιάζοντας σε συγκεκριμένες διατάξεις και να μην μπούμε στη διαδικασία να καταγράψουμε σχόλια και να υποβάλουμε σχόλια σε κάθε μία ξεχωριστή διάταξη. Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, το οποίο είναι πρόκληση τόσο για τους πολίτες όσο και για εμάς οι περιβαλλοντικές οργανώσεις, είναι πώς να ενδυναμώσουμε και να τεκμηριώσουμε τα σχόλιά μας. Από την εμπειρία μας, εμείς αυτό που προσπαθούμε να εφαρμόσουμε είναι να αξιοποιήσουμε την τοπική γνώση. Παραδείγματος χάρη, και αυτό είναι πολύ σημαντικό για εσάς τους πολίτες, για όλους μας εμάς τους πολίτες, πώς θα αξιοποιήσουμε την τοπική γνώση, πώς η προωθούμενη διάταξη θα επηρεάσει την προστασία του περιβάλλοντος σε τοπικό περιφερειακό επίπεδο, ποιες θα είναι δηλαδή οι συνέπειες και οι επιπτώσεις, να αναφέρουμε συγκεκριμένα παραδείγματα από αυτές τις συνέπειες, να χρησιμοποιήσουμε
και να αξιοποιήσουμε διαθέσιμο υλικό και να κάνουμε αναφορά σε αυτό το υλικό στα σχόλια. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν μελέτες, υπάρχουν εκθέσεις θεσμικών φορέων όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, Ηνωμένων Εθνών, άλλων οργανισμών από επιστημονικούς φορείς. Υπάρχουν κάποια επιστημονικά άρθρα τα οποία τεκμηριώνουν τη θέση την οποία θέλουμε να προκρίνουμε κατά την υποβολή σχολείων στη διαβούλευση. Υπάρχουν καλές πρακτικές από άλλες χώρες, τις οποίες γνωρίζουμε και θα θέλαμε να καταθέσουμε να μοιραστούμε στο δημόσιο διάλογο. Να αναζητήσουμε ειδικούς για ενίσχυση των επιχειρημάτων. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν κάποια επιστημονικά τεχνικά στοιχεία, νομικά επιχειρήματα. Οπότε να ενισχύσουμε τις συνέργειες με κάποιους ειδικούς και να κάνουμε συμμαχίες μεταξύ ομάδων πολιτών, προκειμένου να συνεισφέρουμε κοινά σχόλια στη διαβούλευση. Όπως είδατε και εμείς, πολλές φορές όταν καταθέτουμε τα σχόλιά μας στη διαβούλευση, συμπράττουμε με άλλες περιβαλλοντικές οργανώσεις για να ενισχύσουμε ακριβώς τις θέσεις τις οποίες προκρίνουμε. Και λίγο τι γίνεται μετά τη διαβούλευση, γιατί όλοι σκεφτόμαστε ότι ωραία συμμετέχουμε στη διαβούλευση και τι γίνεται με αυτά τα σχόλια. Ο νόμος για το επιτελικό κράτος, τον οποίο σας ανέφερα και στην αρχή, προβλέπει ότι κατόπιν της δημόσιας διαβούλευσης, η υπηρεσία συντονισμού του οικείου Υπουργείου, που προτείνει τη συγκεκριμένη ρύθμιση, συντάσσει έκθεση επί της δημόσιας διαβούλευσης, ομαδοποιώντας τα σχόλια και τεκμηριώνοντας την ενσωμάτωση ή μη των σχολείων αυτών στις τελικές διατάξεις. Η έκθεση διαβούλευσης συμπεριλαμβάνεται στην ανάλυση των συνεπειών ρύθμισης, στην αιτιολογική έκθεση, η οποία κατατίθεται μαζί με το νομοσχέδιο στη Βουλή. Εδώ θα δείτε στο site, στην ιστοσελίδα της Βουλής, ότι πατώντας το σύνδεσμο κατατεθέντα νομοσχέδια, μπορείτε να βρείτε ποια νομοσχέδια έχουν κατατεθεί στη Βουλή. Οπότε ουσιαστικά να ακολουθήσετε τη διαδρομή του νομοσχεδίου μετά τη δημόσια διαβούλευση. Και κάνοντας κλικ σε αυτό το σύνδεσμο, θα βρείτε το νομοσχέδιο και θα βρείτε στην αιτιολογική έκθεση και τις λοιπές συνοδευτικές εκθέσεις, θα βρείτε την έκθεση της δημόσιας διαβούλευσης. Αυτή είναι η έκθεση διαβούλευσης η οποία κατατέθηκε κατόπιν της διαβούλευσης για το νομοσχέδιο για τον Ιαλό. Ολοκληρώθηκε η διαβούλευση στις 14 Φεβρουαρίου, 2 μέρες μετά κατατέθηκε στη Βουλή, οπότε βλέπετε ότι είναι πολύ σύντομη. Τα περισσότερα σχόλια, ενώ κατατέθηκαν πάνω από 1.000 σχόλια, δεν ενσωματώθηκαν. Βλέπετε σχόλια που υιοθετήθηκαν κανένα, σχόλια που υιοθετήθηκαν πολύ λίγα και η αιτιολογία είναι ανεπαρκής, θα έλεγα, το λιγότερο. Και μετά το επόμενο ακριβώς στάδιο, το οποίο περιλαμβάνει μία δημόσια διαβούλευση, αφορά στην ακρόαση εξοκοινοβουλευτικών προσώπων στις διαρκείς επιτροπές της Βουλής, όταν κατατίθενται τα νομοσχέδια και συζητούνται, όπου καλούνται διάφοροι φορείς, κοινωνικοί φορείς, συνδικαλιστικοί φορείς, περιβαλλοντικές οργανώσεις, ομάδες πολιτών, οι οποίοι έχουν συμμετάσχει στη διαβούλευση ή έχουν αρμοδιότητα ή κάποιο συμφέρον σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο νομοσχέδιο και καταθέτουν τις απόψεις τους και δέχονται ερωτήσεις από τους βουλευτές. Και τελειώνοντας πολύ γρήγορα, έχω υπερβεί ίσως λίγο το χρόνο, αλλά θα να τελειώσω με κάτι πολύ θετικό, για να μην αφήσω την εικόνα ότι καταθέτουν όλες τη διαβούλευση και δεν λαμβάνονται υπόψη. Είναι μια μικρή νίκη την οποία πετύχαμε εμείς ως περιβαλλοντική οργάνωση μαζί με άλλες φυσικά περιβαλλοντικές οργανώσεις. Σας είχα αναφέρει το νομοσχέδιο που κατατέθηκε στη Βουλή τον Ιούλιο του 2022 και αφορεί σε αυτό το πολυνομοσχέδιο όλα αυτά τα ζητήματα. Στην αρχή κατατέθηκε μόνο για 6 μέρες, από 6 έως 13 Ιουλίου, το οποίο φυσικά καταλαβαίνετε ότι μια εβδομάδα, λιγότερο από μια εβδομάδα, είναι πολύ μικρός χρόνος προκειμένου να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε σε σχεδόν 90 διατάξεις. Καταθέσαμε αίτημα για παράτηση της διαβούλευσης με επιστολή στο ΙΠΕΝ αλλά και σχόλια στη διαβούλευση και των πολιτών αλλά και των περιβαλλοντικών οργανώσεων για να δοθεί περισσότερος χρόνος και πράγματι δόθηκε περισσότερος χρόνος. Βλέπετε ότι υπήρχε μια παράταση της διαβούλευσης. Καταθέσαμε σχόλια και ένα από τα κρίσιμα ζητήματα που είχαμε εντοπίσει σε αυτό το νομοσχέδιο αφορούσε τις περιοχές του δικτύου Natura, τις προστατευόμενες περιοχές. Συμπράξαμε με άλλες περιβαλλοντικές οργανώσεις, δημοσιοποιήσαμε μια κοινή ανακοίνωση για τα κύρια ζητήματα. Κληθήκαμε από τον Υπουργό σε μια συνάντηση στο Υπουργείο. Βγάλαμε κατόπιν ανακοίνωση για το τι συζητήθηκε μαζί με τον Υπουργό για να υπάρχει ενημέρωση και φυσικά διαφάνεια για αυτές τις συζητήσεις. Κάναμε μια έκτακτη παρέμβαση. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Κάναμε μια έκτακτη παρέμβαση στους βουλευτές όταν συζητεί το στη Βουλή. Και τέλος πετύχαμε η συγκεκριμένη.
Συγγνώμη, ένα τεχνικό πρόβλημα, δεν αλλάζουν σωστά οι διαφάνειες. Πετύχαμε συγκεκριμένες διατάξεις, οι οποίες ήταν άκρως προβληματικές, να αποσυρθούν από το νομοσχέδιο. Μια μικρή νίκη, φυσικά, αλλά σημαντική, κατόπιν των σχολείων μας στη διαβούλευση και, και του δημόσιου διαλόγου που ακολούθησε από την κατάθεση των σχολείων μας στη διαβούλευση. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Άννα, πίσω σε σένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τη Σοφία Κόπελα, υπεύθυνη πολιτικής για το φυσικό περιβάλλον, για την πάρα πολύ κατατοπιστική παρουσία σχετικά με μια διαδικασία δημόσιας διαβούλευσης που είναι πάρα πολύ κομβική. Περνάμε στην αμέσως επόμενη διαδικασία και λίγο πριν δώσω το λόγο στη συνάδελφό μου Ανδριάννα Δελέγκου, να κάνουμε πάλι ένα σύντομο poll για να δούμε εάν έχετε ήδη συμμετάσχει σε άλλη διαδικασία που αφορά την περιβαλλοντική αδειοδότηση. Ξεκινάμε. Θα πρέπει να μπορείτε να δείτε την οθόνη, τα δύο ερωτήματα. Η διαδικασία της περιβαλλοντικής αδειοδότησης θα τα ακούσουμε αναλυτικά αμέσως μετά. Διεξάγεται κατά ένα μεγάλο μέρος της σε μία ειδική πλατφόρμα που ονομάζεται ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό μητρό, όχι αποκλειστικά όμως. Υπάρχουν και περισσότερες ιστοσελίδες όπου μπορεί να πραγματοποιείται η δημόσια διαβούλευση επί των μελετών εκτίμησης των περιβαλλοντικών επιπτώσεων, έργων και δραστηριοτήτων. Ενδεχομένως οι έννοιες αυτές να μην είναι γνωστές στους συμμετέχοντες, καθώς βλέπω ότι οι περισσότερες απαντήσεις κλείνουν προς το όχι. Ούτε μία θετική απάντηση δεν βλέπουμε προς το παρόν. Μπαίνουμε σε πιο σύνθετα πεδία χαμηλότερης εξοικείωσης, αλλά γι' αυτό άλλωστε είναι και η σημερινή παρουσίαση. Λοιπόν, δύο συμμετοχές βλέπουμε. Ωραία, καθώς πλησιάζουμε να έχουν συμπληρώσει η μισή το poll, επαναλαμβάνω ότι στην οθόνη σας θα πρέπει να έχει εμφανιστεί ένα εικονίδιο που για να ολοκληρωθεί η συμμετοχή σας θα χρειαστεί να απαντήσετε και στις δύο ερωτήσεις. Ωραία, δίνουμε ένα λεπτό ακόμα. Πολύ ωραία. Έχουν απαντήσει λίγο περισσότεροι από τους μισούς συμμετέχοντες. Εσείς δεν μπορείτε να δείτε τον αριθμό των συμμετεχόντων, αλλά για να σας δώσουμε μία εικόνα, σήμερα είμαστε μαζί 109 άτομα και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας αυτή. Όπως έχετε διαβάσει και στο chat, μπορείτε να συμμετέχετε υποβάλλοντας τα ερωτήματά σας στο πεδίο Q&A. Ήδη έχουμε υποδεχθεί τα ερωτήματα, που αν δεν κάνω λάθος, τα περισσότερα τα έχει ήδη καλύψει η Σοφία με τις παρουσιάσεις της. Οπότε είμαστε πολύ καλά σε αυτό το πεδίο. Πολύ ωραία. Έχουν πλέον συμπληρώσει 67 άτομα και ας δούμε τα αποτελέσματα. Η συντριπτική πλειοψηφία δεν έχει συμμετάσχει ξανά. Και όσον αφορά τις βασικές προκλήσεις, ωραία, δεν βλέπουμε κάποια απάντηση άλλη διαφορετική σε αυτό. Ας περάσουμε λοιπόν να μάθουμε από την Ανδριάννα πώς διεξάγεται αυτή η διαδικασία της δημόσιας διαβούλευσης. Ανδριάννα, λόγος σε εσένα. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πολύ, Άννα. Εκτός λοιπόν από τα νομοσχέδια, όπως παρουσιάστηκε πολύ αναλυτικά από τη Σοφία, έχετε επίσης τη δυνατότητα να σχολιάσετε και τα κείμενα που περιλαμβάνονται στη διαδικασία της περιβαλλοντικής αδειοδότησης. Πρόκειται για μία διοικητική διαδικασία, η οποία εκτιμά τις επιπτώσεις που ενδέχεται να έχει στο περιβάλλον η κατασκευή έργων και η υλοποίηση δραστηριοτήτων από το δημόσιο και τον ιδιωτικό τομέα. Στόχος της διαδικασίας αυτής είναι η διασφάλιση υψηλού βαθμού προστασίας του περιβάλλοντος. Ουσιαστικά, δηλαδή, πρέπει να εξασφαλιστεί ότι το έργο ή δραστηριότητα θα υλοποιηθεί με βάση τις αρχές της βιώσιμης ανάπτυξης.
Το εν λόγω πλαίσιο, λοιπόν, διέπεται από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Βλέπουμε την Οδηγία 2011-92, ενώ στην Εθνική Νομοθεσία εφαρμόζεται ο νόμος 4014 και, του 2011 και η κωδικοποίηση της Υπουργικής Απόφασης για την Κατάταξη των Έργων. Τα έργα και δραστηριότητες κατατάσσονται σε δύο κατηγορίες, ανάλογα με τις επιπτώσεις τους στο περιβάλλον. Και αυτή η διάκριση έχει σημασία καθώς διαφοροποιούνται οι διαδικασίες αδειοδότησης και οι αρμόδιοι φορείς. Και βλέπουμε εδώ κάποια παραδείγματα ομάδων έργων στα οποία εφαρμόζεται αυτή η διαδικασία. Τώρα, πιο συγκεκριμένα, για τα έργα, η κατηγορία Α μάλλον περιλαμβάνει έργα και δραστηριότητες που ενδέχεται να προκαλέσουν σημαντικές επιπτώσεις στο περιβάλλον και χωρίζονται στην υποκατηγορία Α1 με πολύ σημαντικές επιπτώσεις και Α2 με απλά σημαντικές επιπτώσεις. Και για τα έργα αυτά απαιτείται η διεξαγωγή μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων, η λεγόμενη ΜΠΕ, για την οποία θα δούμε πιο αναλυτικά στη συνέχεια. Η κατηγορία Β, από την άλλη, περιλαμβάνει έργα και δραστηριότητες που χαρακτηρίζονται από τοπικές και μη σημαντικές επιπτώσεις στο περιβάλλον. Και εδώ δεν διεξάγεται αυτή η μελέτη, ενώ συμπληρώνεται απλά μία δήλωση υπαγωγής σε πρότυπες περιβαλλοντικές δεσμεύσεις. Υπόκειται δηλαδή σε γενικές προδιαγραφές, όρους και περιορισμούς. Και με αυτόν τον τρόπο έπειτα υποβάλλεται στην αρμόδια αδειοδοτούσα αρχή, που είναι η περιφέρεια. Μπορεί βέβαια να επιβληθούν και πρόσθετοι όροι στην περίπτωση που υπάρχει περιοχή Natura. Και γενικά σε περίπτωση που το έργο βρίσκεται εντός μιας περιοχής του Δικτύου Προστατευόμενων Περιοχών Natura 2000 ή που μπορεί να έχει επιπτώσεις σε μια τέτοια περιοχή, χρειάζεται η διεξαγωγή μιας επιπλέον μελέτης που ονομάζεται ειδική οικολογική αξιολόγηση. Και αυτό ισχύει για όλες τις κατηγορίες έργων. Τώρα, οι διαδικασίες της κατηγορίας Α με τις σημαντικές επιπτώσεις στο περιβάλλον δημοσιοποιούνται και υπάγονται σε δημόσια διαβούλευση. Από το 2021 υπάρχει υποχρέωση δημοσιοποίησης και όλων των εγγράφων που αφορούν τα έργα της κατηγορίας Β, όμως αυτό δεν συμβαίνει στην πράξη. Και μετά την ολοκλήρωση της δημόσιας διαβούλευσης, η αρμόδια αρχή αξιολογεί τα σχόλια που έλαβε από το κοινό, καθώς και τις νομοθετήσεις των υπηρεσιών, που θα δούμε σε λιγάκι, και συντάσσει την απόφαση έγκρισης περιβαλλοντικών όρων, όπως λέγεται, ή την απόφαση απόρριψης. Η απόφαση έγκρισης περιβαλλοντικών όρων έχει καταρχήν διάρκεια 15 ετών. Κεντρική ιστοσελίδα για τις διαβουλεύσεις αυτές αποτελεί το ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό μητρό, όπως είπε και η Άννα, αλλά για τρέχουσες διαβουλεύσεις μπορεί να ενημερωθεί κανείς και από την ιστοσελίδα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, καθώς και ιστοσελίδες περιφερειών και δήμων, εδώ έχουμε κάποια παραδείγματα, καθώς και από εφημερίδες, ενώ στην Διάβγεια, που αποτελεί την κεντρική σελίδα ανάρτησης όλων των διοικητικών εγγράφων, μπορεί να ζητήσει κανείς έγγραφα που είναι χρήσιμα για να καταλάβει και σε ποιο στάδιο βρίσκεται η διαδικασία. Και φυσικά είναι σημαντικό να ενημερώνεστε συνεχώς και από τον τύπο για τυχόν έργα που πραγματοποιούνται, και να παρακολουθείτε και τι γίνεται στην περιοχή σας, ώστε να μπορείτε να επεμβαίνετε έγκυρα. Τώρα, για τη διαδικασία συμμετοχής σε μια διαβούλευση μέσω του ηλεκτρονικού περιβαλλοντικού μητρώου, αρχικά θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή. Είναι πολύ απλή, μέσω κωδικών τάξης γίνεται όπως φαίνεται εδώ. Έπειτα, στην αρχική σελίδα μπορείτε να δείτε τα πιο πρόσφατα έργα για τα οποία βρίσκεται σε εξέλιξη η διαδικασία δημόσιας διαβούλευσης. Μπορείτε επίσης να αναζητήσετε κάποιο έργο ανάλογα με την κατηγορία στην οποία υπάγετε. Έπειτα, αφού επιλέξετε τον αντίστοιχο σύνδεσμο του έργου που σας ενδιαφέρει, μπορείτε να δείτε όλες τις σχετικές πληροφορίες για τα διαθέσιμα αρχεία. Φαίνεται και η προθεσμία στο κάτω μέρος για την υποβολή των σχολείων.
Σε περίπτωση που έχουν υποβληθεί σχόλια, θα ήταν πολύ χρήσιμο, για παράδειγμα, αν υπάρχουν σχόλια περιβαλλοντικών οργανώσεων ή γνωμοδοτήσεις υπηρεσιών, να δώσετε προσοχή σε αυτά, καθώς θα σας βοηθήσουν και στη σύνταξη των δικών σας σχολείων. Και τώρα, όσον αφορά τις γνωμοδοτήσεις των υπηρεσιών συγκεκριμένα, αυτές εξαρτώνται και από την περιοχή στην οποία υλοποιείται το έργο, αλλά προβλέπεται και ρητά στον νόμο, για παράδειγμα, ότι στην περίπτωση που υπάρχει, που σχεδιάζεται ένα έργο σε δάσος ή δασική έκταση, απαιτείται γνώμη της δασικής υπηρεσίας. Έτσι συντάσσονται, λοιπόν, οι γνωμοδοτήσεις. Μετά βλέπουμε στο κάτω μέρος της σελίδας, είναι το σημείο που προβάλλονται τα σχόλια. Εδώ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το έντυπο το οποίο παρέχετε. Το βλέπουμε και εδώ πιο αναλυτικά. Επισημαίνετε ότι ο σχολιασμός σας θα πρέπει να αφορά σε θέματα που περιλαμβάνονται και αξιολογούνται στη μελέτη. Δηλαδή, επιπτώσεις του έργου ή δραστηριότητας στο φυσικό ή ανθρωπόγενες περιβάλλον και προληπτικά ή επαναρθωτικά μέτρα. Οπότε, είναι κάπως οριοθετημένος ο σχολιασμός σας. Τώρα, σχετικά με το περιεχόμενο της μελέτης, αυτά τα λέει πολύ αναλυτικά η οδηγία που ανέφερα προηγουμένως. Σύμφωνα με τις απαιτήσεις της οδηγίας, θα πρέπει να περιλαμβάνει μεταξύ άλλων μη τεχνική περίληψη, τη σκοπιμότητα του έργου, τη συμβατότητα του έργου με το ισχύον πλαίσιο στην περιοχή, την κατάσταση του περιβάλλοντος, καθώς και φωτογραφίες, χάρτες, σχέδια. Επίσης, είναι σημαντικό κατά το σχολιασμό να αξιολογηθεί και αν περιλαμβάνεται εξέταση εναλλακτικών λύσεων στην μελέτη, καθώς και η μηδενική λύση. Και φυσικά να έχει γίνει ορθή εκτίμηση των επιπτώσεων. Και κάποιες πιο πρακτικές συμβουλές για τη σύνταξη των σχολείων σας. Πολύ σημαντικό θα είναι να αναζητήσετε επιστημονική και τοπική γνώση για σωστή τεκμηρίωση όσων θα καταθέσετε. Η συγκέντρωση γράφων και στοιχείων και ενδεχομένως και νομοθετικών κειμένων που θα ληφθούν υπόψη είναι σημαντική. Να προτεραιοποιήσετε με τι θα ασχοληθείτε και να εκτιμήσετε σωστά τις δυνάμεις σας. Και φυσικά είναι σημαντικό να αξιολογήσετε και το ενδεχόμενο να ενδιαφέρονται και άλλοι φορείς να συμμετάσχουν στη συγκεκριμένη διαβούλευση, ώστε από κοινού να ενδυναμώσετε τη φωνή σας. Εδώ έχω πάλι ένα παράδειγμα σχολιασμού από το ΒΒΕΦ. Πρόκειται για μία ΜΠΕ για περιβαλλοντική αδειοδότηση ενός αιωλικού πάρκου στη Θράκη. Εδώ, όπως βλέπετε, πέρα από τα σχολιά μας της απόψης, έχουμε επισυνάψει και χάρτες και πίνακες για την τεκμηρίωση. Φυσικά, αυτό δεν μπορεί να γίνει σε κάθε περίπτωση. Τελικά, η απόφαση που εκδόθηκε από την αρμόδια αρχή δεν δέχτηκε τους περιβαλλοντικούς όρους για την κατασκευή του έργου και ανέφερε ρητά μεταξύ των λόγων που λήφθηκαν υπόψη και τα δικά μας σχόλια. Οπότε βλέπουμε και εδώ ότι οι ενεργειές μας μπορούν να έχουν αντίκτυπο στις τελικές αποφάσεις που λαμβάνονται. Αυτά από εμένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Ανδριάννα. Εξαιρετική παρουσίαση. Ας περάσουμε τώρα στις ερωτήσεις, τις οποίες σας ευχαριστούμε πολύ που έχετε ήδη διατυπώσει στο Q&A. Ενδεχομένως κάποιες να έχουν ήδη απαντηθεί ακριβώς. Παρακαλούμε να περιηγηθείτε. Έχετε όλη πρόσβαση στο περιεχόμενο των ερωτήσεων, οπότε μπορείτε να ανατρέξετε στις απαντήσεις αυτές. Τα περισσότερα θα διατυπώσουμε τώρα και την απάντηση όσον αφορά την τροποποίηση των ΑΕΠΟ. Είναι μια ειδική διαδικασία. Εδώ πέρα περιγράψαμε την διαδικασία αδειοδότησης, την πρώτη αδειοδότηση για έργα ή δραστηριότητες. Φυσικά υπάρχουν και οι τροποποιήσεις ή ανανεώσεις υφιστάμενων αποφάσεων εγκρίσεων περιβαλλοντικών όρων. Η νομοθεσία εδώ διαφοροποιεί όσον αφορά τη δημόσια διαβούλευση. Κατά περιπτώσεις προβλέπεται η δημόσια διαβούλευση όταν υπάρχουν ουσιαστικές επιπτώσεις από την τροποποίηση,
αλλά ο νομοθέτης στην πράξη η διοίκηση ερμηνεύει περιοριστικά αυτή τη δυνατότητα. Θα μεταφέρουμε και την απάντηση γραπτός για να το έχετε διαθέσιμο. Κάθε πόντε ανανεώνονται τα α1, α2 και β. Γιατί κάποιες ανάγκες κίνδυνοι πια αλλάζουν πολύ πιο συχνά. Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση αυτή. Δεν ξέρω αν κάποιος συνάδελφος θα ήθελε να σχολιάσει κάτι από αυτό. Καλησπέρα, με ακούτε. Όπως είπε και η Αντριάννα, η κατηγορία των σχεδίων για τα οποία απαιτείται περιβαλλοντική αδειοδότηση υπάρχει σε μια υπουργική απόφαση. Αυτή ανανεώνεται αρκετά συχνά, θα έλεγα χοντρικά κάθε 2-3 χρόνια, όπου διάφορα έργα που βρίσκονται εκεί πέρα, είτε διαγράφονται, είτε προστίθενται νέα έργα, είτε τροποποιούνται οι προϋποθέσεις για τις οποίες απαιτείται περιβαλλοντική αδειοδότηση. Είχε δοθεί λίγη προσοχή μέχρι πρόσφατα από τα δικαστήρια και τους πολίτες και τις περιβαλλοντικές οργανώσεις σε αυτή την υπουργική απόφαση που γορίζει τα έργα αυτά. Πρόσφατα το Συμβούλιο της Επικρατείας ακύρωσε μια τροποποίηση, διότι κρίθηκε ότι η εξαίρεση ορισμένων έργων από την περιβαλλοντική αδειοδότηση δεν ήταν επαρκώς αιτιολογημένη. Οπότε είναι κάτι που όλοι πρέπει να παρακολουθούμε. Πολύ εύστοχη ερώτηση πάντως. Αν μου επιτρέπεις να συμπληρώσω κάτι στην προηγούμενη ερώτηση. Σε ό,τι αφορά το γεγονός ότι δεν γίνεται διαβούλευση για αυτό που ανέφερε η Άννα και θα σας απαντήσουμε τώρα και στο chat, για τα έργα για τις τροποποιήσεις ανανεώσεις αλλά και τα έργα κατηγορίας Β, για τα οποία με βάση την νομοθεσία δεν προβλέπεται διαβούλευση και ρωτήσατε πολύ εύστοχα τι πρέπει να κάνουμε ως πολίτες σε αυτές τις περιπτώσεις. Αυτό που ενδεχομένως έχουμε κάνει εμείς μερικές φορές, ειδικά στο πλαίσιο της περιβαλλοντικής αδειοδότησης για τα έργα Β, είναι να αποστείλουμε στην αδειοδοτούσα αρχή τις απόψεις μας ως περιβαλλοντική οργάνωση με μία απλή επιστολή. Δεν υπάρχει διαδικασία δημόσιας διαβούλευσης, οπότε δεν υπάρχει κάπου όπου θα μπορούμε να αναρτήσουμε τα σχόλιά μας, αλλά προκειμένου να διασφαλίσουμε ότι κάποια στοιχεία που έχουμε ή οι απόψεις τις οποίες θα θέλαμε να προωθήσουμε γίνονται γνωστές στην αδειοδοτούσα αρχή, υποβάλλουμε με μία επιστολή στην αδειοδοτούσα αρχή αυτά τα σχόλια. Οπότε ενδεχομένως είναι ένας τρόπος άτυπος, δυστυχώς, γιατί δεν προβλέπεται στην νομοθεσία, αλλά κάτι που μπορείτε κάπως να δημοσιοποιήσετε την αντίρρησή σας, τις αντιδράσεις σας, τις απόψεις σας για τα θέματα αυτά. Ευχαριστώ. Και έχουμε άλλη μία ερώτηση που έχει κατατεθεί, εξαιρετικά ενδιαφέρουσα επίσης. Πώς γνωρίζουμε αν είναι στην κατηγορία Α ή Β το έργο ενδιαφέροντός μας? Μία ΜΠΕ θα ανέβει σίγουρα στο ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό μητρό, θα πρέπει να κοιτάμε. Μπορούμε να ξέρουμε ένα χρονοδιάγραμμα του έργου, σε τι φάση είναι, πότε θα γίνει η κατάθεση της ΜΠΕ ή απλά πρέπει να μπαίνουμε καθημερινά στη σελίδα αναμονή της κατάθεσης. Πάρα πολύ εύλογα τα σχόλια αυτά. Εγώ θα απαντούσα μόνο με μία φράση και θα το δώσω και στους συναδέλφους μου το ερώτημα αυτό για να μοιραστούν τις σκέψεις τους. Όταν γνωρίζουμε από όλα αυτά τα μέσα πληροφόρησης που έχουμε στη διάθεσή μας και προτάσουμε την διάβγεια όπου μπορούμε να παρακολουθούμε τις διοικητικές πράξεις, όχι όλες, αλλά τις περισσότερες διοικητικές πράξεις που αναρτώνται εκεί, είναι σημαντικό να παρακολουθούμε περιοδικά το έργο που μας ενδιαφέρει στην περιοχή. Χρειάζεται δηλαδή μια ενασχόληση από πλευράς μας. Ας μοιραστούν όμως και οι συνάδελφοι λίγο ειδικότερα τις σκέψεις τους επί των ερωτημάτων που είναι πολύ εύλογες. Η κατηγοριοποίηση των έργων γίνεται στην υπουργική απόφαση που σας ανέφερε η Ανδριάννα και συμπλήρωσε ο Γιώργος, με βάση τα χαρακτηριστικά του έργου. Στη κατηγορία Α, έργα με σημαντικές επιπτώσεις και υποκατηγορίες Α1, Α2 και στα έργα κατηγορίας Β που έχουν μικρότερες επιπτώσεις. Οπότε την υπουργική απόφαση με την κατηγοριοποίηση των έργων μπορείτε να τη βρείτε με μία αναζήτηση στη νομοθεσία
όπως έχει τροποποιηθεί, γιατί σας είπε ο Γιώργος ότι μια τελευταία τροποποίηση κρίθηκε από το Συμβούλιο της Επικρατείας με τρόπο που δεν ήταν τεκμηριωμένος, οπότε ακυρώθηκε η υπουργική απόφαση που είχε βγει με βάση την κατηγοριοποίηση. Οπότε αυτό θα το δείτε σε αυτή την υπουργική απόφαση που σας ανέφερε η Ανδριάννα και μπορείτε να τη βρείτε στην νομοθεσία. Με το που κατατίθεται ο φάκελος περιβαλλοντικής αδειοδότησης, όπως προβλέπεται στην νομοθεσία στον 4014, ο φάκελος και η μελέτη ανεβαίνει στο ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό μητρό από την αδειοδότηση αρχή και ξεκινάει η δημόσια διαβούλευση. Και παράλληλα η διαβούλευση περιλαμβάνει και τις γνωμοδοτούσες αρχές. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να κοιτάτε το ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό μητρό και το πιο σημαντικό είναι να γνωρίζετε τον αριθμό τον οποίο έχει λάβει το έργο αυτό. Είναι το νούμερο PET. Λέγεται περιβαλλοντική ταυτότητα, γνωρίζοντας αυτό το νούμερο και ενδεχομένως επικοινωνώντας και με την αδειοδοτούσα αρχή, την οποία γνωρίζετε πάλι ανάλογα με το έργο, να σας πει αυτό το συγκεκριμένο, αυτή τη συγκεκριμένη ταυτότητα που μπορείτε να βρείτε πιο εύκολα στο ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό μητρό το έργο και μετά να παρακολουθείτε τη διαδρομή του. Με την πρόσβαση στο Μητρό, η διαδρομή αυτή είναι εμφανής. Αλλά φυσικά θα μπορείτε να έχετε και κάποια επικοινωνία με την αδειοδοτούσα αρχή, προκειμένου να μάθετε σε ποιο στάδιο βρίσκεται. Αλλά το ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό Μητρό επικαιροποιείται και αναφέρει ακριβώς τη διαδρομή του έργου. Τώρα, σε ό,τι αφορά το δικηγόρο για τη συμμετοχή στη διαβούλευση, θεωρώ ότι δεν είναι απαραίτητο. Θεωρώ ότι φυσικά είναι απαραίτητο για το στάδιο που αναφέρθηκε πριν της δικαστικής προσφυγής, αλλά στο στάδιο της δημόσιας διαβούλευσης μπορείτε να συμπράξετε φυσικά με άλλους νομικούς ή με άλλους επιστήμονες οι οποίοι θα σας βοηθήσουν να τεκμηριώσετε τα σχόλιά σας, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Αυτό που είναι πολύ κομβικό νομίζω ότι είναι να αξιοποιήσετε και την ήδη υφιστάμενη γνώση ή τοπική γνώση που έχετε. Ειδικά σε τοπικό επίπεδο και στην περιβαλλοντική αδειοδότηση αλλά και στα νομοσχέδια γνωρίζετε πολύ καλά τι γίνεται σε τοπικό επίπεδο, που δεν έχουμε τη δυνατότητα να το γνωρίζουμε παραδείγματος χάρη εμείς ή και οι αρμόδιοι φορείς οι οποίοι θέτουν σε διαβούλευση είτε ένα νομοσχέδιο είτε ενδεχομένως και μία μελέτη, μπορεί να μην έχουν κατάλληλη εικόνα στοιχείων που μπορεί να έχετε εσείς. Ευχαριστούμε πολύ. Στο σημείο αυτό ολοκληρώνουμε με τις ερωτήσεις. Υπάρχει άλλη μία ερώτηση στο chat την οποία θα απαντήσουμε γραπτός. Να αναφέρουμε, όπως σας γράψαμε ήδη στο chat, ότι το Q&A θα το μοιραστούμε μαζί σας, γιατί είναι πολύ χρήσιμα τα ερωτήματα αυτά. Θα το μοιραστούμε μαζί σας, όπως και με το υλικό της παρουσίασης, μετά το πέρας των εργαστηρίων. Θα κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε 5 με 7 λεπτά. Σας ευχαριστούμε πολύ.
Καλώς επιστρέψατε. Ας περάσουμε στο δεύτερο μέρος της παρουσίασής μας. Πολύ ωραία. Περνάμε τώρα στην ειδική διαδικασία των σχεδίων και προγραμμάτων. Ας δούμε με ένα σύντομο poll για άλλη μια φορά. Εάν τυχόν έχετε συμμετάσχει προηγουμένως σε διαδικασία, θα πρέπει να εμφανίζετε στην οθόνη σας. Σε διαδικασία δημόσιας διαβούλευσης επί στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Και ποια ήταν η κύρια πρόκληση που αντιμετωπίσατε. Σχέδια και προγράμματα διαφοροποιούνται από τις διαδικασίες δημοσίων διαβουλεύσεων για έργα και δραστηριότητες. Θα μας τα περιγράψει αμέσως μετά ο Γιώργος Χασιώτης που είναι δίπλα μου, ο νομικός σύμβουλος στο ΒΒΕΦ Ελλάς. Μία συμμετοχή βλέπουμε μέχρι τώρα, ενδιαφέρον. Είναι δικαιολογημένο αυτό. Μιλάμε για πιο ειδικές διαδικασίες, αλλά όπως θα περιγραφεί και αμέσως μετά, δεν είναι πιο σύνθετες και πάλι, ακριβώς επειδή επηρεάζουν σημαντικές αποφάσεις, οι αποφάσεις αυτές, τα σχέδια και τα προγράμματα επηρεάζουν σημαντικά το περιβάλλον, είναι πολύ σημαντικό να συμμετέχουμε στη διαμόρφωση αυτών. Ευχαριστούμε για τη συμπλήρωση του ερωτήματος του Πολ. Θα το αφήσουμε για ένα λεπτό ακόμα, γιατί βλέπω λιγότεροι από τους μισούς έχουν συμμετάσχει. Μέχρι τώρα 5 άτομα έχουν συμμετάσχει ξανά. Θυμίζω ότι απαντάτε και στις δύο ερωτήσεις. Ακόμα και αν αρνητική απάντηση είναι χρήσιμη για εμάς. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πάλι πολύ χαμηλή συμμετοχή. 5 άτομα βλέπουμε ότι έχουν συμμετάσχει. Να δούμε και τις ειδικότερες απαντήσεις της προκλήσης. Οι απαντήσεις που λάβαμε εδώ, δεν ένιωθα άνετα. Είπα τη γνώμη μου χωρίς να φοβάμαι, ενάντια στα εργοστάσια που μολύνουν το περιβάλλον. Με δυσκολεύει να τα διαβάζω και να σημειώνω στο ηλεκτρονικό έγγραφο και η εκτύπωση είναι ακριβή. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις απαντήσεις αυτές. Περνάμε δίχως άλλη καθυστέρηση στην παρουσίαση. Γιώργο, λόγο σε σένα. Καλησπέρα και από μένα. Περνάμε τώρα στην τρίτη διαδικασία για την οποία προβλέπετε συμμετοχή του κοινού, η οποία είναι για τα σχέδια και τα προγράμματα. Το πρώτο μέρος της σημερινής μέρας αφορούσε τα νομοσχέδια. Το δεύτερο μέρος αφορούσε τα έργα και τις δραστηριότητες. Και τώρα έχουμε τα σχέδια και τα προγράμματα. Εδώ πέρα μιλάμε για τις λεγόμενες στρατηγικές εισαγωγικά μελέτες. Σίγουρα έχετε ακούσει τον όρο. Δεν τον βρίσκω εγώ προσωπικά πολύ βοηθητικό και χρησιμοποιείται ελάχιστα στην νομοθεσία. Σίγουρα δεν χρησιμοποιείται στην οδηγία, στην Ευρωπαϊκή Οδηγία, τη 2001-42, που είναι το βασικό πλαίσιο για αυτό, για όσα πούμε σήμερα, ή στη Σύμβαση του Άρχους, η οποία επίσης προβλέπει συμμετοχή του κοινού για τα σχέδια και τα προγράμματα. Εδώ πέρα, σαν πολίτες, έχουμε να αντιμετωπίσουμε πολύ σημαντικές προκλήσεις. Η πρώτη πρόκληση είναι ότι δεν έχουμε μία ηλεκτρονική πηγή για αυτά τα σχέδια και τα προγράμματα συγκεκριμένη. Δεν έχουμε δηλαδή κάτι σαν το ηλεκτρονικό περιβαλλοντικό μητρό ή το OpenGov για τα έργα και τα νομοσχέδια αντίστοιχα. Η δεύτερη πρόκληση που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και η οποία κατά την άποψή μου είναι και η πιο σημαντική είναι ότι τα σχέδια και τα προγράμματα δεν ονομάζονται πάντοτε σχέδια και προγράμματα. Μπορεί να ονομάζονται οτιδήποτε. Διάφοροι όροι χρησιμοποιούνται από τη διοίκηση και τον νομοθέτη, πλαίσια, κατευθύνσεις,
γενικές αρχές, μπορεί να μην χρησιμοποιείται και τίποτα. Έτσι. Μπορεί και αυτά να μην είναι ένα ενιαίο κείμενο. Έτσι. Μπορεί να είναι σκόρπιες διατάξεις. Αυτή τη στιγμή ενώπιον του ΣΤΕ κρεμεί το ερώτημα αν ορισμένες διατάξεις ενός παλαιότερου νόμου για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, του 3851, που έχει τροποποιηθεί βέβαια πολλές φορές από τότε, αποτελούν σχέδιο ή πρόγραμμα. Είναι οι διατάξεις που αφορούν τη χωροθέτηση ΑΠΕ σε γη υψηλής παραγωγικότητας και σε ορισμένα άλλα σημεία. Άρα λοιπόν αυτά μπορεί να λέγονται οτιδήποτε. Και παρόλα αυτά η σημασία τους είναι τεράστια. Έτσι. Ένα από τα βασικούς ρόλους του σύγχρονου κράτους και της σύγχρονης διοίκησης είναι να σχεδιάζει και να προγραμματίζει. Εδώ μιλάμε για πράγματα όπως κάθε τι που αφορά τη χωροταξία και την πολυοδομία. Μιλάμε για σημαντικά νομοθετικά κείμενα για τη διαχείριση των αποβλήτων, όπως το ΕΣΔΑ, ο Εθνικός Σχεδιασμός Διαχείρισης Αποβλήτων και ο ΠΕΣΔΑ, η αντίστοιχη περιφερειακή σχεδιασμή. Μιλάμε για το σχέδιο διαχείρισης λεκανών απορροής ποταμού, που αφορά τα ύδατα. Μιλάμε για τα αντίστοιχα σχέδια που αφοράνε τις πλημμύρες. Και για πολλά πολλά ακόμα. Για παράδειγμα, τα τομεακά προγράμματα ανάπτυξης που αφορούν την χρήση των δημόσιων πόρων, των εθνικών πόρων, προγράμματος δημόσιων επενδύσεων για τα έργα και τις δραστηριότητες που πρόκειται να χρηματοδοτηθούν από κάθε Υπουργείο. Ας δούμε λοιπόν τι είναι αυτά τα μυστηριώδη σχέδια και προγράμματα. Ορισμός υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Οδηγία, δυστυχώς, όπως θα δείτε, δεν είναι και πολύ σπουδαίος. Ο σχέδια και προγράμματα διαβάζουμε εκεί. Νοούνται τα σχέδια και τα προγράμματα. Οπότε σχέδια και προγράμματα είναι τα σχέδια και προγράμματα. Καταλαβαίνετε το πρόβλημα. Καθώς και οι τροποποιήσεις τους, τα οποία εκπονούνται και εγκρίνονται από μία αρχή σε εθνικό, περιφερειακό ή τοπικό επίπεδο. Άρα δήμοι, περιφέρειες, αποκεντρωμένες διοικήσεις μπαίνουν εδώ πέρα. Ή που εκπονούνται από μία αρχή προκειμένου να εγκριθούν μέσω της νομοθετικής διαδικασίας από το κοινοβούλιο ή την κυβέρνηση. Είναι δυνατόν ένα πρόγραμμα να εγκριθεί με νόμο, τυπικό νόμο. Ένα παράδειγμα είναι το ρυθμιστικό σχέδιο Αθήνας. Αυτή ήταν η πρώτη προϋπόθεση. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι ότι πρέπει να απαιτούνται βάσει κάποιων διατάξεων. Ας προσπαθήσουμε λίγο έτσι να εξετάσουμε αυτές τις δύο προϋποθέσεις. Πρώτη προϋπόθεση. Αναλύεται σε δύο υποπεριπτώσεις, εκπόνηση και έγκριση από μία αρχή. Καμιά φορά άλλη αρχή εκπονεί το σχέδιο και άλλη το εγκρίνει, θα το εξηγήσω αυτό στη συνέχεια. Και δεύτερη περίπτωση, εκπόνηση από μία αρχή, από τη διοίκηση δηλαδή, και έγκριση από το κοινοβούλιο και την κυβέρνηση. Ή την κυβέρνηση. Θα αναφερθώ σε παραδείγματα αργότερα. Απαιτούνται βάσει διατάξεων. Εδώ προσοχή, υπάρχει νομολογία μεγάλη μέσω του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου συνήθως. Πρέπει να σας πω ότι για το θέμα είναι ογκώδης πλέον η νομολογία και στα ελληνικά και στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Απαιτούνται δεν σημαίνει ότι απαιτούνται, ότι είναι υποχρεωτικά. Σημαίνει ότι απλώς προβλέπονται, περιγράφονται σε κάποιο κείμενο. Συνεπώς δεν είναι υποχρεωμένη η διοίκηση να τα σώνει και καλά, ακόμα και όταν δεν είναι υποχρεωμένη η διοίκηση να τα θεσπίσει. Πάλι απαιτείται η στρατηγική όταν και εφόσον αποφασίσει να τα θεσπίσει. Λοιπόν, τι είναι αυτά τα σχέδια και τα προγράμματα. Αρχίζοντας λίγο έτσι διαισθητικά να προσεγγίσουμε αυτή την έννοια, προφανώς πρόκειται για προγραμματικά κείμενα, για κείμενα που καθορίζουν ένα πλαίσιο. Τα ευρωπαϊκά δικαστήρια μας έχουν πει ότι πλαίσιο είναι ένα σημαντικό σύνολο κριτηρίων και προϋποθέσεων που αφορούν κάποιες δραστηριότητες. Η εκτίμηση αυτή είναι ποιοτική, γιατί καταλαβαίνετε ότι εδώ πέρα υπάρχει ένας κίνδυνος. Η διοίκηση, η οποία μονίμως, για λόγους που δεν χρειάζεται να αναφερθούμε τώρα, προσπαθεί να αποφύγει τη συμμετοχή του κοινού, θα μπορούσε πάρα πολύ εύκολα να διασπάσει το πλαίσιο σε πολλά μικρά κομματάκια και να πει ότι κανένα από αυτά τα μικρά κομματάκια δεν είναι σημαντικό, άρα για κανένα δεν απαιτείται συμμετοχή του κοινού. Υπήρχε μια ερώτηση στο chat για αυτό το θέμα που αφορούσε τη ΑΕΠΟ. Είναι ένα ζήτημα όμως και εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Σε κάθε περίπτωση, μας έχουν πει και τα εθνικά και τα ευρωπαϊκά δικαστήρια, ακόμα και όταν οι υπόλοιπες προϋποθέσεις μας έχουν μπερδέψει λίγο, πρέπει να υπάρχει συμμετοχή του κοινού και στρατηγική εκτίμηση περιβαλλοντικών επιπτώσεων για όλα τα σχέδια και προγράμματα για τα οποία ενδέχεται να υπάρχουν σημαντικές επιπτώσεις στο περιβάλλον.
Λοιπόν, ας δούμε μερικές λοιπόν κατηγορίες σχεδίων και προγραμμάτων. Πρώτη κατηγορία, και αυτά ρυθμίζονται, πρέπει να σας πω, από το ενωσιακό δίκαιο. Η πρώτη κατηγορία είναι τα προγράμματα τα οποία ικανοποιούν δύο προϋποθέσεις, από τις οποίες η πρώτη είναι η πιο σημαντική. Καθορίζουν το πλαίσιο για μελλοντικές άδειες έργων, οι οποίες απαιτούν περιβαλλοντική αδειοδότηση, δηλαδή οι οποίες είναι στην κατηγοριοποίηση των έργων που μας περιέγραψε η Αντριάννα στην προηγούμενη παρουσίαση. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι ότι πρέπει να αφορούν ορισμένους τομείς. Γεωργία, δασοπονία, αλία, ενέργεια, βιομηχανία, μεταφορές, διαχείριση αποβλήτων, διαχείριση υδάτινων πόρων, τηλεπικοινωνίες, τουρισμό, χωροταξία ή χρήση του εδάφους. Δεν τη θεωρώ πολύ σημαντική προϋπόθεση, γιατί αν το καλοσκεφτείτε, τίποτα το σημαντικό δεν ξεφεύγει από αυτό. Δηλαδή, σχεδόν όλα τα πράγματα εμπίπτουν εδώ πέρα. Ορισμένα παραδείγματα είπαμε ήδη. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, σχεδίου που αφορά τη βιομηχανία είναι το Εθνικό Σχέδιο, Εθνικό Χωρικό Σχέδιο για τη Βιομηχανία. Διαχείριση αποβλήτων αναφερθήκαμε, ΕΣΔΑ και ΠΕΣΔΑ. Χωροταξία και χρήση του εδάφους, κάθε τι που αφορά την πολεοδομία και τον χωροταξικό σχεδιασμό και ούτω καθεξής. Υπάρχει Εθνικό Σχέδιο για τις Μεταφορές, για το οποίο επίσης εφαρμόστηκε αυτή η διαδικασία και ούτω καθεξής. Η δεύτερη κατηγορία σχεδίων και προγραμμάτων. Στη δεύτερη κατηγορία ξεχνάμε την περιβαλλοντική αδειοδότηση, άρα ξεφεύγουμε, δεν χρειαζόμαστε ενέργειες οι οποίες να είναι κατηγοριοποιημένες με την υπουργική αυτή απόφαση που μας περιέγραψε η Αντριάννα. Μπορεί να είναι ένα πλαίσιο για οποιασδήποτε δραστηριότητες. Έτσι. Ας πούμε, άσκηση γεωργίας. Έτσι. Ένα παράδειγμα δραστηριότητας που δεν απαιτεί περιβαλλοντική αδειοδότηση, εφόσον γίνεται μέσα σε γεωργικές περιοχές. Αυτή είναι η πρώτη προϋπόθεση, μια απλή δραστηριότητα. Η δεύτερη προϋπόθεση, δεν είναι πολύ σπουδαία προϋπόθεση, η δεύτερη προϋπόθεση είναι ότι πρέπει να απαιτούν εκτίμηση περιβαλλοντικών επιπτώσεων σύμφωνα με τα άρθρα της Οδηγίας 9243. Με άλλα λόγια, πρέπει να γίνονται μέσα ή να επηρεάζουν περιοχές του δικτύου Natura και να απαιτούν την λεγόμενη διαδικασία δέουσας εκτίμησης. Μια ειδική διαδικασία περιβαλλοντικής εκτίμησης που απαιτείται για έργα που επηρεάζουν τις περιοχές του δικτύου Natura. Η τρίτη κατηγορία είναι οι τροποποίησεις και εξειδικεύσεις προγραμμάτων που ήδη έχουν θεσπιστεί. Αυτή η κατηγορία τονίστηκε, θα έλεγα, με τραγικό τρόπο για τους κατοίκους του Λεγάνου Πεδίου στην απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου για το Προεδρικό Διάταγμα του Ημιτού. Εκεί πέρα το επιχείρημα ήταν ότι αυτό αποτελεί εξειδίκευση του ρυθμιστικού σχεδίου της Αθήνας, του παλαιού ρυθμιστικού σχεδίου της δεκαετίας του 80, οπότε δεν θέλει στρατηγική εκτίμηση, γιατί το ιεραρχικά ανώτερο σχέδιο, το παλιό ρυθμιστικό σχέδιο, δεν ήθελε και αυτό στρατηγική εκτίμηση. Άλλωστε το 80 δεν υπήρχε η Ευρωπαϊκή Οδηγία και ούτε η σύμβαση του Άργους. Δυστυχώς το δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέρριψε αυτό το επιχείρημα. Η τέταρτη κατηγορία είναι η ανακλήση σχεδίων και αυτή έχει δημιουργηθεί νομολογιακά. Όταν ανακαλείται ένα σχέδιο, ποτέ δεν υπάρχει κενό στο δίκαιο. Επιστρέφουμε σε ένα προηγούμενο καθεστώς, οπότε έχουμε κάτι σαν τροποποίηση τελικά του καθεστώτος και είναι πολύ όμοιο με την κατηγορία Γ. Η κατηγορία Ε, η οποία υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Οδηγία, αφορά διάφορα μικρά σχέδια, τα οποία αφορούν τη χρήση μικρών περιοχών σε τοπικό επίπεδο ή πολύ μικρές τροποποιήσεις υφιστάμενων σχεδίων. Αυτά υποβάλλονται σε μια κατηγορία screening, δηλαδή πρέπει να υπάρχει ένα προηγούμενο στάδιο απόφασης, το οποίο θα περιγράψουμε στη συνέχεια, για το αν απαιτούν ή όχι συμμετοχή του κοινού και στρατηγική περιβαλλοντική εκτίμηση. Λοιπόν, ποιοι εμπλέκονται στην εκπόνηση ενός προγράμματος? Αυτή είναι η ορολογία που χρησιμοποιεί η σχετική νομοθεσία. Είναι ο φορέας του σχεδίου ή του προγράμματος. Ο φορέας είναι κατά κανόνα ένας ιδιώτης, ο οποίος ζητάει την έγκριση ενός προγράμματος για να προχωρήσει στην οικονομική δραστηριότητα που τον ενδιαφέρει. Ένα για παράδειγμα είναι ένας μεγάλος επενδυτής που ζητάει την έγκριση ειδικού χωρικού σχεδίου ή μια εταιρεία που δραστηριοποιείται στον τομέα των υδρογονανθράκων και ζητά να εγκριθεί ένα πρόγραμμα έρευνας και μάλλον δεν το ζητάει, προωθεί ένα πρόγραμμα
έρευνας και εκμετάλλευσης συντρογών φράγκων. Η αρχή σχεδιασμού είναι αυτή που εκπονεί το πρόγραμμα, είναι πάντα δημόσια αρχή και το εγκρίνει. Καμιά φορά άλλη αρχή το εκπονεί και άλλη αρχή το εγκρίνει, οπότε καλό είναι να τις διακρίνουμε. Η αρμόδια αρχή είναι η αρχή που συντονίζει τη δημόσια διαβούλευση και εκτιμά τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις του σχεδίου. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντική για την συμμετοχή του κοινού. Και τέλος, οι αρχές διαβούλευσης είναι οι αρχές οι οποίες γνωμοδοτούν κατά τη διαδικασία έγκριση του σχεδίου. Λογικά, κανονικά θα πρέπει να τις λέμε αρχές γνωμοδότησης, αλλά η σχετική υπουργική απόφαση, την οποία σας σημειώνω κάτω, η 107-017, η οποία ισχύει και σήμερα με ορισμένες τροποποιήσεις, μιλάει για διαβούλευση και με τις επίσημες αρχές, που βέβαια καλύτερο είναι να διακρίνουμε τη γνωμοδότηση των αρχών και τη διαβούλευση με το κοινό, με τους πολίτες δηλαδή. Αυτό το εξήγησα. Ο φορέας εκπονεί, προωθεί, υποβάλλει για έγκριση και υλοποιεί το πρόγραμμα. Έτσι, μια εταιρεία υδρογόνων ανθράκων είναι υπεύθυνη για την υλοποίηση του προγράμματος και έχει την ευθύνη τήρησής του. Η αρχή σχεδιασμού, και αυτή την εξήγησα, εκπονεί το πρόγραμμα και το εγκρίνει. Η αρμόδια αρχή, ας το δούμε άλλη μια φορά γιατί αυτή μας ενδιαφέρει. Η δημόσια αρχή που ελέγχει την πληρότητα της ΜΠΕ συντονίζει τη διαδικασία διαβούλευσης με το κοινό και αξιολογεί τη μελέτη και τα αποτελέσματα. Οπότε είναι μια αρχή κλειδί για τις δικές μας ανάγκες. Αρμοδιότητες, ο περιβαλλοντικός προέλεγχος είναι αυτό το screening που ανέφερα προηγουμένως, η απόφαση για το αν απαιτείται συμμετοχή του κοινού, η οποία είναι υποχρεωτική για ορισμένα προγράμματα, αυτά τα μικρά προγράμματα για παράδειγμα, ο συντονισμός και η περιβαλλοντική έγκριση. Ποια είναι η αρμόδια αρχή? Για τα περισσότερα προγράμματα είναι η Διεύθυνση Περιβαλλοντικής Αδειοδότησης του ΙΠΕΝ. Για τα πιο σημαντικά προγράμματα, για παράδειγμα αυτά τα εθνικής εμβέλειας, για τα μικρότερα προγράμματα περιφερειακής εμβέλειας, η Διεύθυνση Περιβάλλοντος και Χωρικού Σχεδιασμού της Αποκεντρωμένης Διοίκησης. Για να δούμε τώρα μερικές ιδιαιτερότητες. Ως τώρα, σε μεγάλο βαθμό, η ανάλυση ήταν με βάση την Ευρωπαϊκή Οδηγία, τη 2001-42. Ας δούμε κάποιες ιδιαιτερότητες που είναι απαραίτητο να γνωρίζετε για την εθνική διαδικασία, όπως υλοποιείται από τις εθνικές αρχές. Έχουμε μία διάκριση, καταρχήν, ανάμεσα στην έγκριση του προγράμματος. Σας είπα ότι το πρόγραμμα εγκρίνεται από την αρχή σχεδιασμού ή από μία χωριστή αρχή, την αρχή έγκρισης, και την περιβαλλοντική έγκριση του προγράμματος, η οποία γίνεται από την αρμόδια αρχή. Δηλαδή την απόφαση ότι το πρόγραμμα πρέπει να ικανοποιήσει ορισμένους περιβαλλοντικούς όρους. Αυτή δημοσιεύεται στη διάβια, θέτει όρους περιβαλλοντικούς για το σχέδιο για το πρόγραμμα. Είναι κάτι σαν ΑΕΠΟ για το σχέδιο για το πρόγραμμα και είναι απόφαση του προϊσταμένου της Γενικής Διεύθυνσης Περιβαλλοντικής Πολιτικής του ΙΠΕΝ. Συνήθις είναι η περίπτωση τα τελευταία χρόνια να προβλέπεται μιαία πράξη και για την έγκριση και για την περιβαλλοντική έγκριση. Για παράδειγμα, όταν η αρχή σχεδιασμού είναι στο ίδιο Υπουργείο με την αρμόδια αρχή, δηλαδή στο ΙΠΕΝ, η αρμόδια αρχή απλώς εισηγείται την έγκριση από την αρχή σχεδιασμού ή την αρχή έγκρισης. Αυτό απλώς σας το λέω γιατί καμιά φορά δεν χρειάζεται να ψάχνουμε και την έγκριση και την περιβαλλοντική έγκριση. Περιέγραψα τη διαδικασία περιβαλλοντικού προελέγχου μόνο για δύο κατηγορίες προγραμμάτων, αυτά που αφορούν τις περιοχές Natura και τα μικρά. Χρειάζεται μία απόφαση η οποία δημοσιοποιείται από την αρχή σχεδιασμού, αλλά για την οποία δεν προβλέπεται συμμετοχή του κοινού. Η διαδικασία διαβούλευσης για τα σχέδια ή προγράμματα. Σημαντικές έτσι δυσχέρειες εδώ πέρα. Όχι, γίνεται κατά κανόνα διαδικτυακά. Υπάρχει μία ανακοίνωση με ηλεκτρονική διεύθυνση, η οποία σε παραπέμπει στην ιστοσελίδα όπου βρίσκεται αναρτημένο το σχέδιο ή πρόγραμμα και οι σχετικές μελέτες. Το σχέδιο αναρτάται από την αρχή σχεδιασμού. Άρα δεν ξέρουμε εκ των προτέρων που θα αναρτηθεί, δεν υπάρχει μία ιστοσελίδα. Η διάρκεια είναι 30 μέρες.
Λοιπόν, μερικές πρακτικές συμβουλές για το πώς μπορείτε να προσανατολιστείτε σε αυτή τη διαδικασία. Ένα βασικότατο ζήτημα που ανακύπτει στην πράξη είναι η έγκριση σχεδίων και προγραμμάτων χωρίς συμμετοχή του κοινού και χωρίς περιβαλλοντική εκτίμηση. Αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι η διοίκηση ή η κυβέρνηση θεωρεί ότι οι ρυθμίσεις που θεσπίζει δεν αποτελούν σχέδιο ή πρόγραμμα, με την έννοια που περιγράψαμε πιο πάνω, ή μερικές φορές μπορεί να κάνει και λάθος. Δύσκολο το λάθος στις ημέρες μας. Στις περισσότερες φορές σας είπα ότι υπάρχει μια δυσπιστία προς τη συμμετοχή του κοινού. Οπότε ένα από τα πράγματα που πρέπει να ξέρουμε για να ασκήσουμε τα δικαιώματά μας είναι να αναγνωρίζουμε τα κρυφά σχέδια και προγράμματα, αυτά τα οποία δεν μας λένε ότι είναι σχέδια ή προγράμματα και τα οποία μπορεί μερικές φορές να είναι κρυμμένα σε τυπικούς νόμους. Σας είπα ένα παράδειγμα σχεδίου το οποίο εγκρίθηκε με τυπικό νόμο, για το οποίο έγινε στρατηγική όμως, εκεί πέρα δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα, το ρυθμιστικό σχέδιο της Αθήνας. Σας είπα και ένα παράδειγμα για ένα σχέδιο ή πρόγραμμα, πιθανώς θα δούμε τι θα μας πει η Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας, το οποίο ήταν απλώς μερικές κόρπιες διατάξεις σε ένα τυχαίο νόμο. Η υπουργική απόφαση που προβλέπει τα σχέδια ή προγράμματα έχει έναν ενδεικτικό κατάλογο, θα σας τον δείξω στη συνέχεια. Και μερικά παραδείγματα από την πρόσφατη νομολογία σχεδίων και προγραμμάτων, τα οποία δεν ήταν πάρα πολύ σαφή ότι είναι σχέδια ή προγράμματα, είναι το Master Plan του Οργανισμού Λιμένα Πειραιώς, το οποίο επίσης κρίθηκε νομοθετικά ότι είναι σχέδιο ή πρόγραμμα και οδηγηθήκαμε σε ακυρώσεις ορισμένων πράξεων. Και ακόμα πιο πρόσφατα, μια αρκετά περίεργη περίπτωση, αλλά τελικά βλέπετε πόσο αυτά τα πράγματα ξεπηδάνε εκεί που δεν τα περιμένει κανείς, η διαχειριστική μελέτη για το πεδίο του Άρεως, έτσι, ένας πολύ γνωστός χώρος πρασίνου για όσους κατοικούν στην Αθήνα, για το οποίο έγινε μια διαχειριστική μελέτη με βάση τις διατάξεις της δασικής νομοθεσίας, η οποία, όπως ξέρετε, διέπηκε τα άλση, και η οποία ήταν πλαίσιο για έργο που απαιτεί περιβαλλοντική αδειοδότηση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, αν θυμάμαι καλά, ένα υπαίθριο θέατρο. Ο ενδεικτικός κατάλογος από την ΚΙΑ για την οποία μιλάμε, στα περισσότερα έχουμε λίγο πολύ αναφερθεί, ρυθμιστικά σχέδια, πολεοδομικά, διάφορα χωροτεξικά και πολεοδομικά σχέδια, το πρόγραμμα ανάπτυξης τουριστικών λιμένων, έτσι, πλαίσιο, επίσης για έργο που απαιτεί περιβαλλοντική αδειοδότηση, δηλαδή λιμένες, και ούτω καθεξής. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τις πρακτικές συμβουλές. Σαν πολίτες, συνήθως, και σαν οργανώσεις σίγουρα, έχουμε κάποιο τομέα που μας ενδιαφέρει. Στο τομέα του μπορεί να μας ενδιαφέρουν τα απόβλητα ή η ενέργεια. Οπότε πρέπει να εντοπίσουμε τα σχέδια και τα προγράμματα τα οποία προβλέπονται από το νομοθετικό πλαίσιο για τον τομέα αυτό που μας ενδιαφέρει. Αν είμαστε μια τοπική οργάνωση, μπορεί να μας ενδιαφέρει ο τοπικός σχεδιασμός. Αν είμαστε μια οργάνωση που ασχολείται με την ενέργεια, ένα τυπικό σχέδιο είναι το ΕΣΕΚ, ο Εθνικός Σχεδιασμός για την Ενέργεια και το Κλίμα. Εφόσον ξέρουμε το σχέδιο και το πρόγραμμα που μας ενδιαφέρει, πρέπει να εντοπίσουμε την αρχή σχεδιασμού, γιατί είναι αυτή η οποία θα αναρτήσει το φάκελο της στρατηγικής μελέτης. Ένα παράδειγμα λίγο περίεργο εδώ πέρα. Αυτή είναι η ιστοσελίδα της Γενικής Γραμματείας Ιδιωτικών Επενδύσεων, η οποία είναι υπεύθυνη για την εκπόνηση των ΕΣΧΑΣΕ, των ειδικών σχεδίων χωρικής ανάπτυξης των στρατηγικών επενδύσεων. Είναι μια κατηγορία επενδύσεων, οι οποίες χαρακτηρίζονται έτσι με ορισμένη διαδικασία και οι οποίες έχουν ορισμένα προνόμια από την νομοθεσία. Αυτά τα ΕΣΧΑΣΕ εκπονούνται από τη Γενική Γραμματεία Ιδιωτικών Επενδύσεων και αυτό την κάνει αρχή σχεδιασμού. Άρα αυτή είναι η γραμματεία που αναρτάει την στρατηγική μελέτη και εκεί πέρα γίνεται η συμμετοχή του κοινού. Εκεί πρέπει να στείλουμε δηλαδή τα σχόλιά μας. Και την βλέπετε στο βάθος, η οποία έχει αναρτηθεί για ένα παλαιότερο σχέδιο του 22. Το ΤΑΙΠΕΔ. Για τα έργα τα οποία έχουν ενταχθεί σε αυτό, εκπονεί τη στρατηγική μελέτη και είναι αρχή σχεδιασμού. Άρα, σχόλια στο ΤΑΙΠΕΔ.
για τα έργα φυσικά που, και τα, για τα σχέδια και τα προγράμματα, συγγνώμη, τα οποία, με τα οποία ασχολείται αυτό. Εδώ πέρα δεν φαίνεται, φοβάμαι πολύ καλά, όχι φαίνεται. Είναι μια ιστοσελίδα του ΙΠΕΝ για τις διαβουλεύσεις, όπου θα δείτε και εκεί πέρα ορισμένα σχέδια και προγράμματα για τα οποία η αρχή σχεδιασμού είναι κάποια υπηρεσία του ΙΠΕΝ. Για παράδειγμα, εδώ πέρα βλέπουμε, η ιστοσελίδα αυτή είναι όπως φαινόταν πριν από λίγες μέρες, ότι τρία σχέδια που αφορούν τις ζώνες απολιγνητοποίησης στη Μεγαλόπολη, στο Αμίντεο και στην Πτολεμαΐδα, είναι σε διαβούλευση. Οι ζώνες απολιγνητοποίησης είναι χωροταξικά σχέδια, τα οποία αφορούν την απολιγνητοποίηση. Δηλαδή σχεδιάζουν νέες χρήσεις και, και αποτελούν πλαίσιο για νέα έργα κατά τη διαδικασία μετάβασης των περιοχών αυτών σε ένα στάδιο μετά την απολιγνητοποίηση. Πάντα κατεβάζουμε το φάκελο της ΜΠΕ. Καταλαβαίνω ότι αυτό δεν είναι πολύ απλό, είναι ογκώδη αρχεία, αλλά πρέπει να σας πω ότι εξαφανίζονται. Για 2 χρόνια μας παρέχεται η πρόσβαση στο φάκελο, όχι στη διαβούλευση, στο φάκελο, έτσι. Μετά αυτά εξαφανίζονται και ξέρετε ότι καμιά φορά είναι και για μελλοντική χρήση, γιατί σας είπα ότι είναι πλαίσιο για κατά κανόνα μελλοντικά έργα. Η απόφαση για τον περιβαλλοντικό προέλεγχο είναι εκτελεστή, είναι η απόφαση για το screening που σας είπα, η απόφαση για παράδειγμα για τα έργα που αφορούν προστατευόμενες περιοχές του δικτύου Natura και μικρά έργα για το αν θα υπάρξει συμμετοχή του κοινού ή όχι. Εάν η απόφαση είναι αυτή είναι αρνητική, δεν έχουμε φυσικά περιθώρια να υποβάλουμε σχόλια και να διαμαρτυρηθούμε. Εκεί πέρα η μόνη μας προστασία είναι να προσβάλλουμε την απόφαση αυτή, είτε διοικητικά είτε κατά κανόνα δικαστικά. Λοιπόν, όπως και οι μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, τα σχέδια και προγράμματα έχουν μία μη τεχνική περίληψη, όχι τεχνική, συγγνώμη για το λάθος. Αυτή απευθύνεται σε απλούς ανθρώπους, σαν τους περισσότερους από εμάς, που δεν έχουν ειδικές γνώσεις. Θα ήθελα να μπορούσα να σας πω ότι αυτή θα αργούσε. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας το πω. Πολύ συχνά δεν αποδίδει με ακρίβεια το περιεχόμενο που πρέπει να δούμε. Πολύ συνηθισμένο αδύνατο σημείο των ελληνικών στρατηγικών μελετών είναι οι εναλλακτικές λύσεις. Πολλές φορές η μόνη λύση που παρουσιάζεται είναι η μηδενική λύση και αυτή πολλές φορές δεν αξιολογείται όπως θα έπρεπε. Δηλαδή πολλές φορές οι στρατηγικές μελέτες θεωρούν τη μηδενική λύση περίπου σαν καταστροφή, από την οποία θα μας σώσει μόνο το σχέδιο ή και το πρόγραμμα που έρχεται και προτείνει η αρχή σχεδιασμού. Πολύ προβληματική η εκτίμηση επιπτώσεων φυσικά. Τώρα περνάμε στην ουσία της στρατηγικής μελέτης και είναι κάτι το οποίο για να συμμετάσχουμε πρέπει να δούμε πολύ προσεκτικά. Υπάρχει πάρα πολύ η Ευρωπαϊκή Οδηγία μας λέει ότι πρέπει να εξετάζονται οι δευτερογενείς, οι σωρευτικές, οι συνεργειακές, οι μέσο και μακροπρόθεσμες επιπτώσεις. Μία πάρα πολύ πλήρης ανάλυση βέβαια, η οποία είναι και πάρα πολύ δύσκολη. Και επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολη, συνήθως αποφεύγεται ή γίνεται με τελείως σχηματικό τρόπο. Ένα άλλο κόλπο σε εισαγωγικά που χρησιμοποιείται είναι η διάκριση σε στρατηγικές και μη επιπτώσεις. Είναι μία διάκριση που δεν προβλέπεται, δεν σημαίνει τίποτα. Δηλαδή έρχονται οι μελέτες και σου λένε ότι η τάδε επίπτωση, ας πούμε, δεν είναι στρατηγική, οπότε δεν την εξετάζω. Αυτό είναι λάθος. Και είναι έλλειψη. Μπορώ να σας δώσω μερικά παραδείγματα, δεν ξέρω, μάλλον δεν έχουμε χρόνο όμως γι' αυτό. Αν υπάρξει ερώτηση μπορώ να σας πω. Και φυσικά ένα άλλο πράγμα που χρησιμοποιείται ευρύτατα στις στρατηγικές μελέτες είναι αυτό που λένε πολυκριτηριακή εκτίμηση με βαθμολογίες. Δηλαδή δημιουργείται ένας πίνακας όπου αναφέρονται οι επιπτώσεις και ένα σύστημα βαθμολόγησης. Αυτό είναι πολύ προβληματικό. Πρώτα απ' όλα γιατί δεν αιτιολογούνται οι βαθμολογίες και δεύτερον διότι έχουμε διάφορες ασυνέπειες. Μπορώ να σας εξηγήσω μία στη συνέχεια, η οποία προκύπτει από αυτό το πίνακα.
Λοιπόν, κάποια θέματα δεν αντιμετωπίζονται παρόλο που απαιτούνται ρητά από την νομοθεσία και μάλιστα από την Ευρωπαϊκή, όπως οι επιπτώσεις στο κλίμα και την υγεία των ανθρώπων. Για παράδειγμα, για προγράμματα που επηρεάζουν την ατμοσφαιρική ρήπανση. Μεγάλα προβλήματα, αν και το θέμα είναι τελείως, έτσι θα έλεγα, αναμενόμενο και στάνταρ και θα έπρεπε να το ξέρουν οι μελετητές και οι αρχές σχεδιασμού, στην εκτίμηση επιπτώσεων στη βιοποικιλότητα. Ξεχνάνε δηλαδή ήδη τα οποία υπάρχουν στις περιοχές που καλύπτουν τα προγράμματα. Τα προγράμματα γενικά καλύπτουν εκτεταμένες περιοχές, σε αντίθεση με τα έργα που μας περιέγραψε η Αντριάννα. Οπότε πρέπει να το έχουμε υπόψη μας αυτό. Προστατευόμενες περιοχές που είναι μέσα στην περιοχή επιρροής του προγράμματος παραλείπονται. Συχνά υπάρχουν αντιφάσεις στις στρατηγικές μελέτες, γι' αυτό δυστυχώς πρέπει να τις διαβάζουμε στο μέτρο του δυνατού όσο το δυνατόν όλες, παρόλο που το μήκος τους είναι μεγάλο, κυμαίνεται από κάτι παραπάνω από 100, πολλές εκατοντάδες και καμιά φορά και χιλιάδες σελίδες. Και πολύ συχνά παρατηρούμε ότι οι στρατηγικές μελέτες έρχονται σε αντίθεση με άλλες μελέτες ή άλλα σχέδια και προγράμματα, τα οποία έχουν θεσπιστεί από το ελληνικό κράτος και την ελληνική διοίκηση. Για παράδειγμα, τελείως υποθετικό, αλλά παρόμοια θέματα συμβαίνουν πάρα πολύ συχνά, μπορούμε να δούμε μία μελέτη, η οποία αποσιωπά την ύπαρξη ενός προστατευόμενου είδους, το οποίο προστατευόμενο είδος υπάρχει αυτή στην περιοχή, σύμφωνα με μία άλλη μελέτη που έχει εκφωνήσει πάλι το ελληνικό κράτος. Εδώ πέρα έχουμε δύο κείμενα εγκεκριμένα, τα οποία δεν συμφωνούν απόλυτα. Εφόσον λοιπόν το γνωρίζουμε αυτό το πράγμα, καταλαβαίνω ότι αυτό δεν είναι πάρα πολύ απλό για ένα πολίτη που έχει και άλλες ασχολίες. Πρέπει να το αναδείξουμε, έτσι, διότι εδώ πέρα δεν ξέρουμε τι πράττει η διοίκηση και πώς έτσι κατευθύνει τις ενέργειές της. Λοιπόν, μιλήσαμε για τα προγράμματα που αφοράνε τα ύδατα προηγουμένως. Ας δούμε έτσι λίγο έτσι πιο πρακτικά γιατί αυτά τα προγράμματα είναι προγράμματα. Πρώτα απ' όλα, αυτά είναι τα γνωστά σχέδια διαχείρισης λεκανών απορροής ποταμού, που προβλέπονται από το ενωσιακό και φυσικά και από το εθνικό δίκαιο. Δεν ταυτίζονται, απαιτούν στρατηγική μελέτη, αλλά δεν ταυτίζονται με τη στρατηγική τους μελέτη. Άλλο το σχέδιο διαχείρισης και άλλο η στρατηγική μελέτη. Τα σχέδια διαχείρισης σήμερα εκπονούνται κατά κανόνα από τη Γενική Διεύθυνση Υδάτων και εγκρίνονται πάλι σήμερα με την πράξη Υπουργικού Συμβουλίου. Λέω σήμερα γιατί το καθεστώς έχει αλλάξει με την πάροδο του χρόνου. Η στρατηγική τους μελέτη εκπονείται από την αρμόδια, όπως είπαμε, από την αρχή που τα σχεδιάζει, δηλαδή τη Γενική Διεύθυνση Υδάτων κατά κανόνα. Και σήμερα χρησιμοποιείται το σύστημα της ενιαίας πράξης. Δηλαδή η αρμόδια αρχή, η ΔΥΠΑ, όπως περιέγραψα πιο πάνω, εισηγείται την έγκριση του προγράμματος στην αρχή που το εγκρίνει, που είναι το Υπουργικό Συμβούλιο. Εγκρίνονται δηλαδή με πράξη Υπουργικού Συμβουλίου. Εδώ πέρα βλέπουμε και τη διάκριση ανάμεσα στην αρχή σχεδιασμού και την αρχή που το εγκρίνει. Δηλαδή, σχεδιάζει η Γενική Διεύθυνση Υδάτων και εγκρίνει το Υπουργικό Συμβούλιο. Γιατί είναι σχέδια ή προγράμματα? Σε ποιες κατηγορίες από αυτές που περιγράψαμε πιο πάνω εμπίπτουνε? Εμπίπτουνε πρώτα απ' όλα στην κατηγορία των σχεδίων ή προγραμμάτων που ορίζουν πλαίσιο για την περιβαλλοντική αδειοδότηση, διότι προβλέπουν ένα πρόγραμμα μέτρων και τα μέτρα αυτά δεν είναι μόνο νομοθετικά, είναι και έργα. Έτσι. Έργα όπως φράγματα, ταμιευτήρες και ούτω καθεξής. Επίσης, εμπίπτουν στην κατηγορία των σχεδίων ή προγραμμάτων που επηρεάζουν τις περιοχές του δικτύου Natura, κατά κανόνα, διότι σχεδόν πάντοτε επηρεάζουν περιοχές Natura. Όπως μπορείτε να φανταστείτε, οι προστατευόμενες περιοχές πολύ συχνά έχουν να κάνουν με υδατικά σώματα, πολύ συχνά είναι λίμνες, δέλτα, όχθες ποταμών και ούτω καθεξής. Και μας λέει η νομοθεσία η σχετική ότι το σχέδιο διαχείρισης των λεκανών απορροής πρέπει να τεκμηριώνει ότι η στόχη του είναι συμβατή με τους στόχους των προστατευόμενων περιοχών.
Δεν θα αναφερθώ στο επόμενο, είναι λίγο πιο ειδικό. Και φυσικά σε κάθε περίπτωση, αν ακόμα δεν έχουμε πιστεί, το σχέδιο διαχείρισης λεκανών απορροής ποταμού έχει σημαντικές επιπτώσεις στο περιβάλλον. Περιλαμβάνει καταρρητή πρόβλεψη της νομοθεσίας σε ένα μητρό προστατευόμενων περιοχών. Περιλαμβάνει επίσης καταρρητή πρόβλεψη της νομοθεσίας μια οικονομική ανάλυση της χρήσης του ύδατος. Έτσι. Και εδώ πέρα περιλαμβάνεται το νερό για το πόσιμο νερό, περιλαμβάνεται το νερό για την άρδευση, περιλαμβάνεται το νερό για την βιομηχανική χρήση και ούτω καθεξής. Περιλαμβάνει μέτρα προστασίας για την άντληση του πόσιμου ύδατος, την προστασία δηλαδή των υδροφορέων που μας δίνουν το νερό που πίνουμε. Και φυσικά περιλαμβάνει μέτρα ελέγχων, έτσι, για να τηρούνται όλα αυτά τα πράγματα. Όλα αυτά συνιστούν σημαντικές επιπτώσεις στο περιβάλλον. Εκπονείται από μία αρχή, απαιτείται βάση διατάξεων, εκπονείται για ένα τομέα που αναφέραμε, τη διαχείριση των υδάτων, και φυσικά απαιτεί δέουσα εκτίμηση. Οπότε ανήκει και στην κατηγορία Α και στην κατηγορία Β των σχεδίων που περιγράψαμε πιο πάνω. Οπότε είναι ένα τυπικό σχέδιο ή πρόγραμμα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο, για την εξαιρετική παρουσίαση. Έχουν ήδη αρχίσει να υποβάλλονται διάφορα ερωτήματα. Έχουμε απαντήσει κάποια από αυτά γραπτώς, οπότε σας προτρέπουμε να τα διαβάσετε. Βλέπουμε κάποια που παραμένουν. Για να δούμε το ότι οι φάκελοι εξαφανίζονται σε εισαγωγικά. Είναι κάτι που συμβαίνει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Σε ποιο βαθμό μπορούμε να ζητούμε βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε θέματα που δεν επικοινωνούνται στους πολίτες? Η ελληνική ΚΙΑ λέει ότι οι φάκελοι των ΣΜΠΕ πρέπει να μείνουν ανατιμένοι για 2 χρόνια. Εγώ δεν θα... Όποτε βλέπω έναν που με ενδιαφέρει, τον κατεβάζω και προσπαθώ να τον σώζω, έτσι, γιατί δεν είμαστε σίγουροι ότι θα καθίσουν και για 2 χρόνια. Πρέπει να σας πω ότι οι ιστοσελίδες του δημοσίου ανανεώνονται και ανακατεύονται πάρα πολύ συχνά. Η ευρωπαϊκή νομοθεσία δεν προβλέπει σχετικό χρόνο. Απλώς προβλέπει ότι πρέπει να υπάρχει μια επαρκής πληροφόρηση του κοινού και να υποβοηθείται η συμμετοχή του. Εγώ θα έλεγα να τον κατεβάσετε. Είναι ένα χρήσιμο κείμενο, όχι μόνο για τη συμμετοχή σε επίπεδο σχεδίου ή προγράμματος, αλλά και στη συμμετοχή στα επόμενα στάδια, γιατί, όπως είπα πολλές φορές, είναι τα σχέδια ή προγράμματα μπορεί να είναι πλαίσια για μελλοντικές ενέργειες. Έτσι. Δηλαδή, αν δείτε στο μέλλον έργα ή δραστηριότητες, τα οποία μπορεί να μην είναι σε συμφωνία με το πρόγραμμα, αυτό είναι κάτι που πρέπει να αναδειχθεί και μας ενδιαφέρει σαν πολίτες. Πολύ ωραία. Και ένα σχόλιο σχετικά με το screenshot που είδαμε για την απολιγνητοποίηση. Εδώ μάλλον από εσάς μαθαίνουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Προηγήθηκε μία ΜΠΕ για τη λειτουργία των ορυχείων. Πολύ σωστό. Περιλαμβάνει σχέδιο για αποκατάσταση. Πριν αυτό προηγήθηκαν ΜΠΕ για τα μεμονωμένα έργα και για τη λειτουργία. Ένα μπέρδεμα απίστευτο. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Υπάρχει ΜΠΕ για τα λιγνητορυχεία. Κάθε ΜΠΕ για εξορυκτικά έργα με βάση την νομοθεσία πρέπει να έχει και ρυθμίσεις για την αποκατάστασή τους. Υπάρχουν ΜΠΕ και για άλλα έργα στην περιοχή, όπως έργα άντλησης υδάτων και άλλα θέματα. Εδώ πέρα υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο δεν αναφέρθηκα. Οι υποχρεώσεις για περιβαλλοντική αδειοδότηση, δηλαδή περιβαλλοντική αδειοδότηση σε επίπεδο έργων ή προγραμμάτων, δεν υποκαθιστούν την υποχρέωση για σχέδια και προγράμματα με βάση την ενωσιακή νομοθεσία. Δηλαδή, το γεγονός ότι έχεις κάνει ή θα κάνεις ΜΠΕ, μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, για όλα τα έργα που περιλαμβάνονται σε ένα σχέδιο, δεν σε απαλλάσσει από την υποχρέωση να κάνεις και στρατηγική μελέτη για το σχέδιο. Αλλιώς υπάρχει σημαντική παραβίαση της νομοθεσίας και μάλιστα της ενωσιακής. Αυτό που λέει η ενωσιακή νομοθεσία είναι ότι μπορείς να μην επαναλαμβάνεις τις ίδιες αναλύσεις σε περισσότερα επίπεδα. Αλλά η ανάλυση σε επίπεδο σχεδίου ή προγράμματος πρέπει να γίνει σίγουρα. Πολύ ωραία. Ένα ειδικότερο θέμα τώρα για την ΕΙΑΘ. Εδώ είναι πιο ειδικό το θέμα και θα παραπέμπαμε ίσως και στις αποφάσεις του δικαστηρίου.
Το Συμβουλίο της Επικρατείας ίσως θα είχε νόημα κανείς ναι, να υπάρχει, αναδρέξει. Υπάρχει μια σειρά αποφάσεων. Τώρα θα τις περιγράψω από τη μνήμη μου. Περίπου η ουσία είναι σωστή. Το ΣΤΕ είπε, δεν είναι πολύ σχετικό με το θέμα μας, αλλά αφού το ρωτάμε, το ΣΤΕ είπε ότι η αποξένωση του δημοσίου από την ΕΙΑΘ και την ΕΙΔΕΠ είναι αντισυνταγματική, διότι δεν εγγυάται ότι θα συνεχίσει με όρους προσιτούς και με όρους έτσι, καθολικότητας η πρόσβαση στο πόσιμο νερό. Τώρα το Υπουργείο, το αρμόδιο Υπουργείο, αν δεν κάνω λάθος, είναι το ΙΠΕΝ, όχι, συγγνώμη, είναι διάφορες αρμοδιότητες. Νομίζω για τα ζητήματα ποιότητας του πόσιμου νερού υπεύθυνο είναι το Υπουργείο της Υγείας. Πολύ σωστά. Και για τις υποδομές μπορεί να είναι ή το ΙΠΕΝ ή το Υπουργείο Ανάπτυξης, δηλαδή τα δίκτυα του νερού. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος γι' αυτό. Και το αγροτικής ανάπτυξης εμπλέκεται σε ζητήματα άρδευσης. Πολύ ωραία. Έχουμε και ένα ερώτημα σχετικά με το έργο στις Κουριές, εξόρυξης χρυσού. Έχει απαντηθεί το ερώτημα αυτό στο chat. Θα κάνουμε και εδώ αντιγραφή της απάντησης αυτής, ούτως ώστε να το γράψουν. Πολύ ενδιαφέρον θέμα. Εξαιρετικά ενδιαφέρον ζήτημα όσον αφορά το ειδικό παράδειγμα των σχεδίων διαχείρισης λεκανών απορροής και την εφαρμογή του άρθρου της Οδηγίας Πλαίσιο για τα Ύδατα, το πώς εφαρμόζεται η εξαίρεση του άρθρου 4-7 στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον ειδικό θέμα. Για το οποίο το πρώτο σχόλιο που θα κάναμε είναι ότι, επειδή επιλέξαμε και αυτό το παράδειγμα, λόγω του ότι η Οδηγία Πλαίσιο για τα Ύδατα δίνει ένα συνολικό πλαίσιο για την επίτευξη της καλής κατάστασης των υδάτων στα υδάτινα συστήματα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό το σύστημα που προβλέπει η Οδηγία για την επίτευξη των στόχων είναι γερά δεμένο, ούτως ώστε να προβλέπει σαφείς υποχρεώσεις, αλλά και δυνατότητες εξαιρέσεων για την επίτευξη της καλής κατάστασης των υδάτων μέχρι το 2027. Οι εξαιρέσεις αυτές όμως περιγράφονται ρητά και περιοριστικά. Μία ειδική εξαίρεση αφορά την παράγραφο 7, όπως περιγράφεται εδώ και στην ερώτηση, και αφορά την περίπτωση όπου πραγματοποιούνται νέα έργα, τα οποία θα έχουν σημαντικές επιπτώσεις στο περιβάλλον, όπου θα έχουν ως αποτέλεσμα την υποβάθμιση της κατάστασης των επηρεαζόμενων υδάτινων σωμάτων. Φυσικά όμως δεν θα πρέπει να διακυβεύεται σε καμία περίπτωση η επίτευξη της καλής κατάστασης άλλων υδάτινων σωμάτων και γενικά η επίτευξη των σκοπών της οδηγίας. Στην δεύτερη αναθεώρηση είδαμε μια κακή εφαρμογή αυτής της πρόβλεψης της οδηγίας στο εθνικό δίκαιο, όπου τουλάχιστον στα σχέδια τα οποία είχαμε εμείς τη δυνατότητα να μελετήσουμε, δεν είδαμε καθόλου να εφαρμόζεται, να γίνεται αυτός ο έλεγχος υπαγωγής στο άρθρο 4-7, το οποίο δεν είναι συμβατό με την οδηγία. Όταν προωθούνται νέα έργα, τα οποία ενδεχομένως να έχουν επιπτώσεις στην καλή κατάσταση των υδάτων, θα πρέπει να ακολουθηθούν τα βήματα που προβλέπονται, το τεστ που λέμε, του 4-7. Νομίζω για αυτό το στάδιο δεν χρειάζεται να επεκταθούμε παραπάνω. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα ερωτήματα. Θα περάσουμε τώρα στο τρίτο μέρος και τελευταίο της σημερινής παρουσίασης και θα δώσω το λόγο στους συναδέλφους από τον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών. Σωτήρης Ανδρεάκης, ο λόγος σε εσένα. Σε ευχαριστώ, Άννα. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Σωτήρης Ανδρεάκης. Είμαι ο System Administrator στον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών και θα σας παρουσιάσουμε ζωντανά το Connect. Το Connect είναι ένα εργαλείο δικτύωσης ομάδων. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει ένα σύντομο Q&A ώστε να λύσουμε τυχόν απορίες
για την περιήγηση που θα δούμε και στο τέλος θα γίνει ένα poll για να μας πείτε τη γνώμη σας. Λίγα λόγια για το εργαλείο. Το Connect σχεδιάστηκε με δύο στόχους. Ένας είναι να έχουν οι ομάδες πολιτών στη διάθεσή τους ένα εργαλείο ώστε να μπορούν να οργανώνουν εσωτερικά τη δράση τους, να συντονίζονται, να μιλάνε, να ανταλλάσσουν πληροφορίες και δεύτερον να μπορούν να έρθουν σε επαφή με άλλες ομάδες που θέλουν. Το πλεονέκτημά του είναι ότι απέναντι σε άλλες πλατφόρμες ανταλλαγής μηνυμάτων έχει δημιουργηθεί με ανοιχτό λογισμικό. Η ανταλλαγή μηνυμάτων πραγματοποιείται σε κρυπτογραφημένο περιβάλλον με ασφάλεια. Η εγκατάσταση βρίσκεται στη δική μας υποδομή, servers δηλαδή. Έτσι είμαστε βέβαιοι ότι έχουμε τον απόλυτο έλεγχο της εφαρμογής. Είναι συμβατό με όλα τα γνωστά λειτουργικά συστήματα και υπάρχει εφαρμογή για Android και iOS. Να αναφέρουμε ότι το συγκεκριμένο εργαλείο το χρησιμοποιούμε και εμείς οι ίδιοι στον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών για τις καθημερινές ανάγκες άμεσης επικοινωνίας. Επιπλέον το αξιοποιούμε στον κόμβο καινοτομίας για την ψηφιακή διακυβέρνηση DigiGov InnoHub για εσωτερική οργάνωση. Θα περάσουμε τώρα στο screen share για λίγα λεπτά για να δούμε τη διαδικασία δημιουργίας λογαριασμού στην εφαρμογή. Αυτό είναι το περιβάλλον που βλέπει κάποιος χρήστης όταν έρχεται στο εργαλείο Connect για να δημιουργήσει ένα λογαριασμό. Θα δημιουργήσουμε έναν τεστ χρήστη προς το παρόν για να δούμε τι βλέπει κάποιος όταν μπαίνει στην εφαρμογή. Θα το ονομάσουμε test user με έναν κωδικό και ένα email. Δεν χρειάζεται κάτι διαφορετικό προς το παρόν για να δημιουργήσουμε λογαριασμό. Λαμβάνουμε στο email μας μία επιβεβαίωση. Κάνουμε κλικ στο σύνδεσμο. Και η διαδικασία προχωράει. Προς το παρόν προσπερνάμε τα καλωσορίσματα της εφαρμογής, ώστε να πάμε στην ουσία που είναι το δωμάτιο, ο χώρος καλωσορίσματος που λέγεται Citizens for the Environment, που βλέπει κάποιος όταν μπαίνει για πρώτη φορά στην εφαρμογή. Στο χώρο αυτό είναι, όπως βλέπετε, ένα κοινό chat room, όπως είμαι σίγουρος έχετε χρησιμοποιήσει πολλές φορές στο παρελθόν. Αυτή θα είναι μία λίστα με δωμάτια και άλλους συνομιλητές που θα προσθεθούν στη πορεία. Κάνοντας κλικ πάνω δεξιά στις πληροφορίες του δωματίου και στο People, βλέπουμε μία λίστα με όλους όσους έχουν γίνει ήδη μέλη. Προς το παρόν, η πλατφόρμα είναι ανοιχτή για μέλη της WWF και του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών για δοκιμές και στη συνέχεια θα σας ενημερώσουμε μελλοντικά όταν ανοίξει προς το κοινό. Από εδώ λοιπόν μπορούμε να βρούμε ποιος άλλος έχει γίνει μέλος στο Connect, να αλληλεπιδράσουμε μεταξύ τους, να δημιουργήσουμε δωμάτια. Μπορούμε, οποιοδήποτε μπορεί να δημιουργήσει δωμάτια με ό,τι ονόματα θέλουμε, να το κάνουμε ιδιωτικό, δηλαδή με πρόσκληση μόνο ή δημόσιο. Αν το κάνουμε δημόσιο, μπορεί οποιοδήποτε να το βρει το δωμάτιο και να γίνει μέλος. Δημιουργούμε το δωμάτιο, προσκαλούμε όσα μέλη θέλουμε μέσα στο δωμάτιο. Προφανώς μπορούμε να είμαστε πολλά άτομα μέσα σε ένα δωμάτιο. Μπορούμε να κάνουμε τηλεδιασκέψεις κανονικά με μικρόφωνο, κάμερα, όπως έχουμε συνηθίσει, καθώς και να ανταλλάξουμε αρχεία και ιδιωτικές συνομιλίες. Είναι ένα ευέλικτο γενικά εργαλείο που ο σκοπός είναι να τραβήξουμε όλους τους χρήστες από πολλές άλλες πλατφόρμες που έχουν συνηθίσει, τύπου Viber, Facebook Messenger, Discord και το κλασικό email, να είναι όλοι σε ένα σημείο, να ανταλλάσσουν μια ασφάλεια κρυπτογραφημένα μηνύματα και να μπορούν όσο το δυνατόν να είναι πιο εύχριστο το περιβάλλον προς το χρήστη, γιατί καταλαβαίνουμε ότι δεν έχει ο καθένας τη δυνατότητα και την ευελιξία να μαθαίνει συνεχώς καινούργια εργαλεία.
Αυτή ήταν η πλατφόρμα Connect. Θα σταματήσουμε εδώ το screen share. Θα περάσουμε σε ερωτήσεις για το τι είδατε στην περιήγηση, κάποια σχόλια ή οτιδήποτε άλλο θέλετε να προσθέσετε. Ευχαριστώ. Άννα, σε σένα ο λόγος. Ευχαριστούμε πολύ, Σωτήρη. Πράγματι, επειδή τέθηκε και ένα ερώτημα, μιλάμε για βέτα μορφή εργαλείου δικτύωσης ομάδων πολιτών. Λέγοντας την έννοια τον όρο ομάδα πολιτών, αναφερόμαστε σε οποιαδήποτε συλλογικότητα, είτε έχει νομική μορφή, είτε άτυπη, η οποία ασχολείται με τα περιβαλλοντικά ζητήματα, αναπτύσσει συλλογική δράση και ενδεχομένως θα ήθελε να συμμετάσχει, για παράδειγμα, και σε κάποια δημόσια διαβούλευση και θα ήθελε να συντονίσει καλύτερα τη δράση της. Εδώ προτείνουμε από κοινού με τον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών τη διαμόρφωση μιας τέτοιας πλατφόρμας με τις εγγυήσεις που μας περιέγραψε στην αρχή ο Σωτήρης. Θα δώσω τώρα το λόγο στον Αλέξανδρο να συμπληρώσει ίσως για τη στόχευση και πώς οδηγηθήκαμε στο να διαμορφώσουμε αυτή την πλατφόρμα και θα περάσουμε αμέσως μετά στις ερωτήσεις. Ευχαριστώ πολύ, Άννα. Ευχαριστώ πολύ και Σωτήρη για την συνοπτική και πολύ επιτελική παρουσίαση του Connect. Η ιδέα είναι, όπως είπε και ο Σωτήρης, να έχουμε ένα εργαλείο καθημερινής, εβδομαδιαίας, μηνιαίας, η συχνότητα εξαρτάται ανάλογα με τις δράσεις που έχουμε, μια τέτοια πλατφόρμα επικοινωνίας και ενημέρωσης. Είναι ένα εργαλείο το οποίο το χρησιμοποιούμε στον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών καθημερινά για τον συντονισμό των εργασιών των ομάδων μας, των ομάδων εργασίας. Έχουμε διάφορα δωμάτια, το καθένα με την δική του ονομασία, όπου ανταλλάσσουμε πληροφορίες, νέα ειδήσεις, μπορούμε να βάλουμε links, μπορούμε να μοιραστούμε αρχεία, μπορούμε να επιστήσουμε την προσοχή των συναδέλφων μας σε θέματα. Στη δική μας περίπτωση μπορούμε να συντονίσουμε τη δράση μας για την ενημέρωση για νέες διαβουλεύσεις ή για επικείμενες διαβουλεύσεις, εφόσον έχουμε πληροφορίες ότι επίκειται να δημοσιευτεί μια δημόσια διαβούλευση και να ανταλλάσσουμε ενημέρωση, καλές πρακτικές, να οργανώνουμε δράσεις, συναντήσεις. Είναι πολύ εύκολο. Έχει και εφαρμογή σε κινητό τηλέφωνο, κάτι το οποίο την κάνει πάρα πολύ εύχριστη και έτσι, πολύ κοντά στα ακροδάχτυλά μας. Και εγώ δεν περίμενα όταν ήρθα πριν από 3 χρόνια στον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών ότι αξιοποιώντας μια open source εφαρμογή θα αντικαθιστούσα εργαλεία τα οποία τα χρησιμοποιούσα για δεκαετία και παραπάνω από δεκαετία. Η ιδέα λοιπόν είναι να διασυνδέσουμε αυτό το εργαλείο με την πλατφόρμα του έργου και εφόσον το αγκαλιάσετε να προκαλέσουμε ομάδες πολιτών, άλλες οργανώσεις, ώστε να έχουμε έναν χώρο στον οποίο να διαμοιράζουμε πληροφορίες για επικείμενες διαβουλεύσεις και να συντονίζουμε τη δράση μας αξιοποιώντας τα εργαλεία που δημιουργήσαμε στο πλαίσιο του έργου για την εκπαίδευση και για την συμμετοχή. Άρα λοιπόν να είναι ένα έργο το οποίο να βοηθήσει στη βιωσιμότητα αυτής της προσπάθειας, γιατί είναι καλές οι συναντήσεις που κάνουμε, καλές οι εκπαιδεύσεις, καλές οι μελέτες, καλή η οδηγή, αλλά τη διαφορά στο τέλος την κάνει η δράση των ανθρώπων στον πραγματικό κόσμο. Και αυτό φιλοδοξούμε να είναι ένα εργαλείο το οποίο να μας βοηθήσει στη δουλειά μας στο επόμενο διάστημα. Εμείς, σαν Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών, μπορούμε να δεσμευτούμε ότι θα το συντηρούμε αυτό το εργαλείο. Είναι ήδη ενταγμένο στο οικοσύστημά μας και να το παρακολουθούμε και να το υποστηρίζουμε. Ευχαριστώ πολύ, Αλέξανδρε. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις στο chat. Βλέπω ότι ο Σωτήρης ήδη ξεκινάει να απαντάει. Στο Q&A, με συγχωρείτε, και ο Σωτήρης ήδη ξεκινάει να απαντάει. Καταρχήν, αναφερόμαστε σε περιβαλλοντικές ομάδες. Αυτή είναι και η στόχευση αυτής της δράσης, αλλά φυσικά μπορούν να το αξιοποιήσουν περισσότερες ομάδες που έχουν ευρύτερο αντικείμενο. Συχνά τα περιβαλλοντικά θέματα διαπλέκονται πολύ στενά και με τα κοινωνικά ζητήματα, οπότε είναι ανοιχτός και στις ομάδες αυτές.
Επίσης, στο chat βλέπω ένα ερώτημα. Εάν θα είναι εφικτό κάθε χρήστης ή συλλογικότητα που κάνει register να αναφέρει το πεδίο δραστηριοποίησης, εμπειρία, δεξιότητες, ώστε να μπορεί μια άλλη ομάδα να αναγνωρίσει άμεσα κοινά και να διαμοιραστεί γνώσεις κτλ. Πολύ ενδιαφέρον το ερώτημα αυτό. Επειδή, όπως είπαμε, ο στόχος είναι η δικτύωση πέρα εντός της ομάδας αλλά και με άλλες ομάδες, είμαστε και στη διαδικασία να διαμορφώσουμε πώς θα μπορούσε πέρα από τα δωμάτια της κάθε ομάδας να υπάρχει επαρκής πληροφόρηση και για υπόλοιπες ομάδες που αξιοποιούν το χώρο αυτό για να μπορέσει να υπάρξει ανταλλαγή γνώσεων, επικοινωνία. Στην ιστοσελίδα του έργου Citizens for Environment έχουμε ήδη κάνει μία πρώτη καταγραφή ομάδων ανά την επικράτεια που δραστηριοποιούνται για περιβαλλοντικά ζητήματα, όπου μπορεί κανείς να κάνει μία γρήγορη αναζήτηση και ευελπιστούμε να συνδυαστούν οι πλατφόρμες αυτές. Δεν ξέρω, Σωτήρη ή Αλέξανδρε, αν θα θέλετε κάτι άλλο να σχολιάσετε στα ερωτήματα αυτά. Και βλέπω και ο Γιώργος έχει ένα ερώτημα. Ναι, βλέπω σε κάποιο... τις απαντήσεις του Σωτήρη. Σε μεγάλο βαθμό έχει απαντηθεί, αλλά για να τονιστεί καλύτερα θα ήθελα να ρωτήσω ποια προγράμματα είναι οι βασικοί ανταγωνιστές εισαγωγικά του Connect και τι πλεονεκτήματα έχει το Connect απέναντι σε αυτά. Για παράδειγμα, πάει το μυαλό μου στο αρκετά δημοφιλές Discord που χρησιμοποιείται από πολλούς ανθρώπους. Θες να απαντήσεις, Σωτήρη? Ένας ανταγωνιστής του Connect, το οποίο ερωτήθηκε κιόλας, είναι βασισμένο στο Matrix Element. Είναι, από ό,τι ξέρω, το Slack. Το Slack όμως δεν μπορούμε εμείς να το κάνουμε σε δική μας εγκατάσταση, σε δικό μας περιβάλλον, σε αντίθεση με το Matrix. Ένα δεύτερο σημαντικό πλεονέκτημα είναι ότι το Matrix είναι διαλειτουργικό. Δηλαδή, οι χρήστες που κάνουν λογαριασμό, δημιουργούν λογαριασμό σε δική μας υπηρεσία, μπορούν να αλληλεπιδρούν και να επικοινωνούν με χρήστες που έχουν λογαριασμούς σε άλλους Matrix server ή και στο κεντρικό matrix.org, που είναι η κεντρική εγκατάσταση των ίδιων των δημιουργών. Δημιουργώντας έτσι ένα universe από πολλές εγκαταστάσεις, ενοποιημένες στην ουσία, χωρίς να χρειάζεται να φτιάχνουμε πολλούς λογαριασμούς σε πολλές διαφορετικές εγκαταστάσεις. Με αυτόν τον τρόπο γλιτώνουμε σε εισαγωγικά από το να έχουμε 4 και 5 εφαρμογές εγκατεστημένες στα κινητά μας. Και κάποιες άλλες ερωτήσεις που βλέπω, νομίζω ότι τις απάντησα γραπτά, ώστε να μένουν και για τους υπόλοιπους απαντήσεις. Ευχαριστούμε πολύ, Σωτήρη. Είμαστε έτοιμοι, πιστεύεις, να περάσουμε στο poll? Θα θέλαμε να ακούσουμε και εσάς, τους συμμετέχοντες, που ακόμα έχετε μείνει συντροφιά μας. Βλέπουμε ότι έχουμε 85 συμμετέχοντες και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ μαζί μας, γιατί θα θέλαμε να ακούσουμε τη δική σας ανατροφοδότηση για την beta μορφή που σας παρουσιάσαμε. Θα μοιραστώ το γνωστό πλέον σε όλους μας poll. Εδώ είναι λίγο πιο σύνθετο, οπότε θα δώσουμε παραπάνω χρόνο. Είναι μία σειρά 8 ερωτήσεων, σύντομων ερωτήσεων, για να λάβουμε τα σχόλιά σας σχετικά με την πλατφόρμα που σας παρουσιάσαμε. Παρακαλούμε, αφιερώστε λίγο χρόνο, είναι πολύτιμη για εμάς η συμμετοχή αυτή. Και να σας αναφέρω ότι δεν περιορίζεται σε αυτές τις απαντήσεις. Το αμέσως επόμενο διάστημα θα πραγματοποιήσουμε ομάδες εργασίας και απευθύνουμε από τώρα σε εσάς την πρόσκληση, αν θα θέλατε να συμμετάσχετε σε αυτά τα focus groups, για να μας δώσετε περισσότερο feedback, περισσότερα σχόλια για την πλατφόρμα αυτή, προκειμένου να την κατασκευάσουμε και να βρίσκεται διαθέσιμη για την υποστήριξη της συλλογικής δράσης των περιβαλλοντικών και λοιπόν ομάδων στη χώρα μας.
Θα θέλαμε καταρχήν να μάθουμε με ποια εργαλεία εσείς συντονίζετε σήμερα τη συλλογική σας δράση και να μας δώσετε κάποιες σύντομες απαντήσεις που αφορούν την πρώτη σας αντίδραση ουσιαστικά σε αυτό που σας παρουσιάσαμε. Πιο πολύ ενστικτοδός, ας πούμε. Θα δώσουμε κάποια λεπτά ακόμα στη συμπλήρωση του Πολ, διότι έχει αρκετά ερωτήματα. Σας θυμίζω ότι θα χρειαστεί να συμπληρώσετε και τις 8 απαντήσεις για να είναι εμφανής η συμβολή σας. Οι απαντήσεις μέχρι τώρα, καθώς πλησιάζουμε, ήδη οι μισοί σχεδόν έχουν συμμετάσχει, είναι ενθαρρυντικές. Βλέπουμε μια θετική απόκριση. Και σας ευχαριστούμε πολύ. Άλλωστε, σε εσάς θα απευθύνεται το εργαλείο αυτό. Και θα θέλαμε να σχεδιαστεί με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να εξυπηρετεί τους τελικούς χρήστες. Έχουμε λάβει ήδη 45 απαντήσεις και ανεβαίνουν. Δίνουμε 2 λεπτά ακόμα. Παρακαλούμε για τη συμμετοχή σας. Ωραία, θα το κλείσουμε τώρα για να δούμε και τα αποτελέσματα για τα οποία αγωνιούμε. Λοιπόν, να δούμε ποια εργαλεία χρησιμοποιείται ήδη σήμερα. Και θα κάνω share screen και να είναι ορατά τα αποτελέσματα. Ωραία. Λοιπόν, τα εργαλεία που χρησιμοποιείτε σήμερα. Σωτήρη, ελεύθερα σχολιάζεις τις απαντήσεις που βλέπουμε. Βλέπουμε ότι είναι κυρίως τα πιο γνωστά εργαλεία. Το παραδοσιακό email, Viber, το Facebook με το Messenger. Google Docs, βέβαια δεν μπορούμε να φύγουμε εύκολα από τα Google εργαλεία και την διαλειτουργικότητά τους. Το διαζώσεις και το τηλέφωνο είναι ένα εργαλείο, ένα μέσο που έχει μείνει λίγο πίσω. Οφείλουμε να κάνουμε keep up με τους ρυθμούς της μοντέρνης, της καθημερινότητας. Δεν βλέπουμε πολλές αρνητικές απαντήσεις, το όχι δηλαδή, σχεδόν καθόλου. Είναι θετικό αυτό. Πολύ είναι στο ίσως και είναι λογικό, όπως κάθε φορά που βλέπουμε κάτι καινούριο, ένα καινούριο μέσο, ένα καινούριο εργαλείο. Προφανώς χρειάζεται χρόνος και εξοικείωση. Είναι πολύ η πληροφορία, είναι αλήθεια αυτό, πολλά τα εργαλεία. Και αυτό είναι το πιο
μεγάλο πρόβλημα, όχι η έλλειψη των εργαλείων και της πληροφορίας, αλλά η υπερπληροφόρηση και το να μάθουμε να διαχωρίζουμε τι αξίζει και τι όχι και τι μας βολεύει στην τελική. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις απαντήσεις σας. Όπως σας είπαμε, θα προχωρήσουμε στη συγκρότηση αυτών των ομάδων, οπότε μπορείτε να στείλετε στο δικό μου email το ενδιαφέρον σας, να δηλώσετε το ενδιαφέρον να συμμετάσχετε στα focus groups, αλλά θα λάβετε και σχετική ενημέρωση μέσω email. Εδώ φτάνουμε στο τέλος αυτού του εργαστηρίου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και για την παραμονή σας και για τα σχόλια που μοιραστήκατε μαζί μας. Ακόμα και αν δεν είχαμε τη δυνατότητα να σας δούμε ή να σας ακούσουμε, νιώσαμε πολύ έντονα την παρουσία σας μέσα από τις πολύ ουσιαστικές ερωτήσεις και σας ευχαριστούμε πολύ. Θα ακολουθήσει η αποστολή της παρουσίασης φυσικά και το Q&A θα τα λάβετε μόλις ολοκληρώσουμε και το τελευταίο εργαστήριο που προσφέρεται την Τετάρτη, την απογευματινή ώρα. Μην διστάσετε, αν βρήκατε ενδιαφέρον το εργαστήριο αυτό, να μοιραστείτε την σχετική ανακοίνωση από την ιστοσελίδα του έργου Citizens for Environment και με άλλους που θεωρείτε ότι θα τους ενδιαφέρει να παρακολουθήσουν αυτό το εργαστήριο. Σε κάθε περίπτωση, το βίντεο της σημερινής παρουσίασης θα βρίσκεται διαθέσιμο στην ιστοσελίδα του έργου. Όποιος επιθυμεί και όποια επιθυμεί μπορεί να μας στείλει email για να λάβει βεβαίωση παρακολούθησης του σεμιναρίου. Και θα λάβετε και σχετική φόρμα που μπορείτε να συμπληρώσετε για να συμμετάσχετε στα focus group που σας αναφέραμε. Το έργο στο πλαίσιο του οποίου υλοποιείται και αυτή η δράση είναι το έργο Πολίτες για το Περιβάλλον και σας ευχαριστούμε πολύ για την ενεργό συμμετοχή σας. Κλείνοντας, θα δώσω το λόγο σε όλους τους συναδέλφους να μοιραστούν κάποια σύντομα λόγια για να σας ευχαριστήσουμε και να σας αποχαιρετήσουμε. Θα ξεκινήσω με τη Θεοδότα. Όπως είπε η Άννα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Αυτή η πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή που είχαμε σε αυτή τη σειρά σεμιναρίων, είχαμε περισσότερες από 1.000 συμμετοχές, ατομικές συμμετοχές, στα σεμινάρια αυτά. Είναι από τη μία ένα εξαιρετικά ελπιδοφόρο σήμα ότι δεν ισχύει αυτά που πιστεύουμε ότι ο κόσμος δεν νοιάζεται για το περιβάλλον. Νοιάζεται και παρανοιάζεται. Το δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, φαίνεται από τη δική μας την καθημερινή εμπειρία. Νοιάζεται, αλλά είναι απελπισμένη η κοινωνία. Γιατί δεν υπάρχουν δυνατότητες συμμετοχής. Γιατί οι διαβουλεύσεις είναι κρυπτικές, είναι δύσκολες, είναι χωμένες από εδώ και από εκεί. Δεν έχει καμία βοήθεια ο πολίτης για να καταλάβει τα δύσκολα κείμενα που αναρτώνται, εξαφανίζονται, δεν λαμβάνονται υπόψη. Οι πολίτες λοιπόν θέλουν να μάθουν και φοβούνται όμως πολλές φορές. Το μήνυμα και από σήμερα και από τη δική μας εμπειρία είναι συμμετέχετε. Ακόμα και αν φοβάστε ότι θα πείτε κάτι που δεν είναι σωστό, κάτι που ίσως φοβάστε ότι είναι απλοϊκό, οτιδήποτε, μπείτε και δείξτε ότι δεν είναι η αυθαιρεσία και η παρανομία και το όπου γη σηκώπεδο το λαϊκό αίτημα και το μεγάλο συμφέρον. Το μεγάλο λαϊκό αίτημα είναι ότι η φύση και το κλίμα και η προστασία τους είναι θέμα ζωής και θανάτου και ότι εμείς ως πολίτες και ως οργανωμένη κοινωνία πολιτών ή και προσωπικά είμαστε εδώ και θα το διεκδικήσουμε. Μπείτε στις διαβουλεύσεις. Εμείς ως ΒΒΕΦ και ο Οργανισμός Ανοιχτών Τεχνολογιών θα είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε όπως μπορούμε. Αλλά δεν πρέπει να είμαστε μόνοι μας στις διαβουλεύσεις. Πρέπει να μπαίνει η κοινωνία ενεργά. Και πάλι σας ευχαριστούμε. Καλό Σαββατοκύριακο και θα είμαστε εδώ για να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστούμε, Θεοδότα. Αλέξανδρε. Πολλές ευχαριστίες και από τη δική μου τη μεριά. Είναι πολύ ενθαρρυντικό
να βλέπουμε αυτή τη δίψα για συμμετοχή και είμαστε εδώ για να την, για την ενισχύσουμε και για να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας και στο διάστημα που έχει μείνει αλλά και στο επόμενο να αξιοποιήσουμε ό,τι δυνατότητα υπάρχει για να είναι βιώσιμη αυτή η προσπάθεια που κάναμε αυτά τα 3 χρόνια η ΕΛΑΚ και η ΒΒΕΦ Ελλάς, ώστε να ενισχυθεί στην ουσία η συμμετοχή των πολιτών. Θέλω να ενισχύσω το σημείο της Θεοδότας, την ανάγκη για συμμετοχή, κάνοντας μία αναφορά σε μία αποστροφή ενός θεωρητικού της επικοινωνίας, του Μάρσαλ Μακλουάν, που έλεγε, θα το έχετε ακούσει ίσως, ότι το μέσο είναι το μήνυμα. Στη δική μας περίπτωση, αν μεταφράσουμε ως μέσο την πλατφόρμα διαβούλευσης που ήδη έχουμε, δηλαδή το OpenGov και τις πλατφόρμες τις υπόλοιπες που παρουσιάστηκαν, η συμμετοχή μας σε αυτές είναι το μήνυμα. Άρα λοιπόν συμμετέχετε, πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε με ό,τι μέσα έχουμε να ακουστεί η φωνή μας. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε όλα και αισθανόμαστε ότι είμαστε μαζί σε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστούμε, Αλέξανδρε. Σωτήρη. Δεν έχω πολλά να πω, παρά μόνο να συμπληρώσω στο είπε ο Αλέξανδρος. Από το τεχνικό κομμάτι στο οποίο εξειδικευόμαστε, προφανώς είμαστε εδώ για να κάνουμε την συμμετοχή των πολιτών και του κοινού όσο πιο ομαλή γίνεται με ό,τι εργαλεία και τρόπους διαθέτουμε και είμαστε εδώ για την υποστήριξη του σκοπού αυτού. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε εμείς. Ανδριάννα. Ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας στο σεμινάριο και για το μεγάλο ενδιαφέρον σας με ερωτήσεις κατά τη διάρκεια. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι είναι δικαίωμά μας να συμμετέχουμε στη λήψη αυτών των αποφάσεων, γιατί μας αφορούν άμεσα. Οπότε ελπίζουμε μετά από τις πληροφορίες που πήρατε σήμερα να μπορέσετε στο εξής να σχολιάσετε πιο εύκολα κάποιο νομοσχέδιο, μία ΜΠΕ ή μία ΣΠΕ. Και φυσικά είμαστε στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε, Ανδριάννα. Γιώργο. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχαν και φυσικά παραμένουμε στη διάθεσή σας. Για το κλείσουμε, για ένα τελικό σχόλιο από μένα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα να πω ότι ενδεχομένως, όπως έχετε καταλάβει, το νομικό πλαίσιο για τις δημόσιες διαβουλεύσεις δεν είναι το κατάλληλο. Αλλά αυτό δεν θα πρέπει να μας αποθαρρύνει από το να συμμετέχουμε ενεργά, ουσιαστικά και να προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε όλα τα υφιστάμενα εργαλεία στο βαθμό που μπορούμε. Εμείς από τη δική μας πλευρά έχουμε κάνει και πρόταση για βελτίωση του νομικού πλαισίου στο πλαίσιο του προγράμματος Citizens for Environment, πολίτες για το περιβάλλον, αλλά με τα μέσα που έχουμε, τα δεδομένα μέσα που έχουμε, κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Και συμπράττοντας μαζί σας, όλοι μαζί, νομίζω ότι μπορούμε να καταφέρουμε πολύ περισσότερα πράγματα με αυτές τις δυνατότητες που έχουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Σας ευχαριστούμε θερμά. Καλό υπόλοιπο σας ευχόμαστε. Να είστε καλά.